Κλειστούν που μέσα. Μέσα στη μαθησιακή διαδικασία. Και τώρα το συνέδριο σήμερα live να παίζει από το... Το συνεδρίο μας είναι live, θα γίνεται live streaming από το YouTube και από άλλα σχολεία θέλουν να συνδεθούν για να βλέπουν τις παρουσιάσεις. Θα μπορεί να το Πόσους μαθητές είστε στο σχολείο? 410. Και τούτο, ας πούμε, να συνεχίσετε να το βλέπετε, να το βελτιώνετε, να το αλλάζετε. Ακόμα δεν τελειοποιεί. Μπήκαμε και σε τα εργαστήρια τα υπόλοιπα, κύριε Πρόεδρε. Η κάθε ειδικότητα έβαλε εδώ. Πατήστε σε ένα να δούμε, να πούμε να δω κάτι, ας πούμε. Εδώ μπορεί να ζουμάρεις. Κατασκευές μαθητεύοντες. Και όχι για κάθε κατασκευή. Τα μηχανήματα του εργαστηρίου. Στην αίθουσα μουσικής, ας πούμε, έχουμε βίντεο που είναι η ορχήστρα, η χοροδία. Άρα αναλόγως μπορείς να βρεθείς και να μπεις σε άλλες αίθουσες, να προχωρήσεις σε άλλους ορόφους κτλ. Ήταν ένα project που κάνουμε με πολλά σχολεία φέτος στην Κύπρο, με τη στήριξη του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου και τη δική μας στήριξη όσον αφορά τον εξοπλισμό. Και είναι διαθεματικό project, είναι project-based learning. Συνεργάζονται μαθητές. Έχει, ας πούμε, η ομάδα των 10 σας πώς έγινε, πώς χτίστηκε, πώς συστάθηκε, ας πούμε. Ο κύριος παρουσίασε μας την εικόνα και δείξαμε ενδιαφέρον. Ναι. Γι' αυτό μιλήσαμε του και οργανώθηκε η Έγινε ομάδα. μια ομάδα από διαφορετικές τάξεις. Ναι, ήταν. Και το κάνετε το χρόνο που ήσασταν στο σχολείο, το απόγευμα, Ναι, πότε το κάνετε? διαλύματα. Που τον ελεύθερο σας Ναι. χρόνο. Ήταν μες στο πλαίσιο ενός μαθήματος. Όχι, να πρέπει να μπει στο αναλυτικό πρόγραμμα, νομίζω. Ναι. Νομίζεις ότι ήταν καλό να μπαίνει? Ναι, μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Παραπάνω από τα μαθήματα, νομίζω. Ναι. Σε ποιο μάθημα να νομίζεις, τα μαθήματα που έχετε μια εβδομάδα, σε ποιο μάθημα να το έβλεπες τούτον να έμπαινε? Ταιριάζει σε διάφορα, είτε στην πληροφορική, σχεδιασμό και τεχνολογία, αλλά και φιλολογικά, ας πούμε. Γράψαμε κάποια κείμενα για κάθε αίθουσα. Ηχογραφήσανε, έκαναν μοντάζ. Δηλαδή είναι διαθεματικό, με δεξιότητες, ναι. Αργότερα, κύριε Πρόεδρε, θα έχουμε και άλλα σχολεία εδώ που συνεργαστήκαν μαζί μας και θα παρουσιάσουν και στο παρεχώρι και... Που κάνουν παρόμοια προγράμματα. Ναι, και με 360 virtual tour στο σχολείο, αλλά και θα δείτε και τώρα και χρήση εργαλειών εικονικής πραγματικότητας, όπου βάζουμε μια νέες τεχνολογίες και ορθοδαμένη πραγματικότητα εδώ πέρα, έτσι ώστε να κατανοούν καλύτερα τις έννοιες και να βλέπουν, ας πούμε, μιλάς για την καρδία, μιλάς για τα ανθρώπινα συστήματα. Οι φίλοι βιολόγοι εδώ φόρεσαν, ας πούμε, τη φανέλα τους και μπορεί, ας πούμε, να ζωντανέψουμε το ανθρώπινο σώμα και να μας δείξει το όργανο που έχουμε κάνει μάθημα με την επιθεώρηση βιολογίας. Αντί να έχετε μια κούκλα πλαστική που θα με Μπορεί ρεμίσει, ας πούμε. να φορέσει στην ομάδα του το συγκεκριμένο συνδέσμο, γιατί μέσα τα... Εσείς είστε στο background σε αυτό, ηλεκτρονικούς δεξιές. Είναι δύο περνούμε στην συνήθεια της Ελληνικής στην ΦΕΙΣ. Όταν θέλουμε να στηρίξουν τα σχολεία, τα λαβινικά να μπουν... Οριζόντια, Ακριβώς. όλα τα μαθήματα. Ναι, Να είναι εξειδικευμένα δίκαιων μαθήματα. τεχνικές, ναι. Οριζόντια σε όλα τα μαθήματα. Ακριβώς. Όταν εδώ ανοίγει η κάμερα του τάπου που βλέπει ο εκπαιδευτικός, και ερχόμενος εδώ θα μου δείξει... Δεν τα δικά σου. Τα δικά μου έχουν τελειές που έφερε στη φωνή στα λόγια. Οπότε εδώ θα δούμε τα προγράμματα, θα δούμε στους εύκολα, μπορούμε την καρδία, τότε τα έχουμε εφαρμόσει σε πραγματικά μαθήματα στα γυμνάσια, με την επιθέωση βιολογία, τη δημοκρατία μας. Τα βιβλία τα κανονικά του σχολείου. Είμαστε σε μια δοκιμαστική φάση. Δοκιμάζουμε με σε διάφορα σχολεία, σε συνεργασία με τους συμβούλους και τους επιθεωρητές και σιγά σιγά ο στόχος είναι να κάνουμε scale up προς τα πάνω. Δηλαδή, αν δούμε το πράγμα δουλεύει για το VR classes, θα έχουμε εφαρμόσει σε πάρα πολλά σχολεία
το 17 που το εφαρμόζουμε και θέλουμε σιγά σιγά να φτάσω στα σχολεία. Μπορεί να δοκιμάσετε, αν θέλετε, στις πάρουμε στο δουλειακό σύστημα να δείτε, ας πούμε. Θέλετε να δείτε. Πάμε. Τα γυαλιά μπορεί να αφήσετε και το πρόβλημα. Το ρόλιο που είστε. Βλέπετε τους πλανήτες που στέλνω. Ωραία. Εγώ τώρα μπορώ να σας κατευθύνω να δείτε τον πλανήτη άλλη να γυρίσετε το κεφάλι σας στο 50 λεπτά. Ναι, βλέπω. Ή μπορώ να σας κατευθύνω τον χρόνο. Και εδώ ο εκπαιδευτικός μπορεί να γράψει εδώ πάνω στο tablet και να εμφανιστεί πάνω τα γυαλιά των μαθητών. Ναι. Και μπορούμε να αλλάξουμε εδώ και να πάμε να δούμε τη δημιουργία των άστρων ή του solar system. Βλέπετε τώρα πρέπει να αλλάξει την εικόνα σε εσάς και να βλέπετε κάτι άλλο. Όταν ο εκπαιδευτικός δίνει την ευκαιρία στους μαθητές να βιώσουν τα πράγματα, είναι πιο επικιστικό, πιο immersive. Έχει μάθημα Το έχουμε εφαρμόσει και στη δημοτική εκπαίδευση και στη γεωγραφία του γυμνασίου και στις φυσικές επιστήμες του δημοτικού σχολείου. Φιλολογικά έχουμε πάει σε μέρη που στους οποίους μιλάνε για λογοτεχνικά κείμενα, έχουμε πάει σε μουσεία επίσης, μπορούμε να ταξιδέψουμε τα παιδιά. Μπορούμε να βιώσουμε να ταξιδέψουμε τα παιδιά σε εποχές που μπορούμε να πάμε μικρόφωνο, μέσα στον βαθμό. Μπορούμε να ταξιδέψουμε μακρόφωνο. Να βιώσουμε πράγματα με έναν πολλά περισσότερο. Μπορούμε να δούμε η βιβλιογραφία προσφέρει θετικά γράφ, κατανοούμε ακόμα καλύτερα την και είναι μια πάρα πολύ σημαντική εμπειρία για τη σύγχρονη διαφορετικό να βρίσκουμε τα παιδιά σε τρισδιάστατο ή να έχει ακριβώς. Επίσης δίπλα τεχνολογία για τους μαθητές μας. Εντάξει, αυτό είναι το θέμα με τον υπουργό, να δούμε το scale-up. Τα παιδιά του Παγκυπρίου, María.
Καλημέρα. Παρακαλώ, πώς πάρετε τις θέσεις σας μέχρι να πάρει τη θέση του ο Πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Να πεις το στόντο, κάτσε πάρα πολύ. Εγώ δεν νόμιζα να πάρει κάτω θέσεις σας. Καλημέρα σε όλους. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Κυπριακής Δημοκρατίας, έντιμη κυρία Υπουργέ Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας, έντιμη κύριε Υφυπουργέ Έρευνας, Καινοτομίας και Ψηφιακής Πολιτικής, έντιμη κύριε Γενική Διευθυντή του Υπουργείου Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας, αγαπητά στελέχη της εκπαίδευσης και εκπαιδευτικοί, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε στην ημερίδα με θέμα Ψηφιακή Εκπαίδευση, Εξελίξεις και Παιδαγωγικές Πρακτικές, την οποία διοργανώνει το Υπουργείο Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας μέσω του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου. Η μερίδα επιδιώκει να ενημερώσει την εκπαιδευτική κοινότητα σχετικά με τις εξελίξεις και παιδαγωγικές πρακτικές, σχετικά με την ενσωμάτωση των ψηφιακών τεχνολογιών στη διδασκαλία και μάθηση. Να ενημερώσουμε ότι το Γραφείο Τύπου και Πληροφοριών έχει αναλάβει την κάλυψη της ημερίδας και μεταδίδεται ζωντανά μέσα από την ιστοσελίδα του, τόσο και από την ιστοσελίδα του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, και η βιντεοσκόπησή της θα αναρτηθεί στην ιστοσελίδα του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου. Χωρίς να καθυστερούμε άλλο, αρχίζουμε τώρα τις εργασίες. Καλούμε επομένως στο βήμα τη Δόκτωρ Έλληνα Χατζικακού, αναπληρώτρια Διευθύντρια του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, για το καλωσόρισμά της. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Κυπριακής Δημοκρατίας, έντιμη κυρία Υπουργέ Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας, έντιμη κύριε Υφυπουργέ Έρευνας, Καινοτομίας και Ψηφιακής Πολιτικής, αξιότιμη κύριε Γενική Διευθυντή του Υπουργείου Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας, αγαπητοί συνάδελφοι, εκλεκτές και εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που σας καλωσορίζω σήμερα στην ημερίδα με θέμα ψηφιακή εκπαίδευση, εξελίξεις και παιδαγωγικές πρακτικές. Είναι ιδιαίτερα τιμητικό για εμάς το γεγονός ότι η μερίδα τελεί υπό την αιγίδα του εξοχότατου Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, κ. Νίκου Χριστοδουλίδη, ο οποίος θα κηρύξει σε λίγο και την έναρξη των εργασιών της ημερίδας. Το θέμα του ψηφιακού μετασχηματισμού αποτελεί βασική προτεραιότητα τόσο σε ευρωπαϊκό όσο και σε εθνικό επίπεδο, αφού έχουν τεθεί φιλόδοξοι στόχοι για τον ψηφιακό μετασχηματισμό της εκπαίδευσης, με απότερο σκοπό τη δημιουργία ψηφιακά ικανών σχολείων, ψηφιακά ικανών εκπαιδευτικών και ψηφιακά ικανών μαθητών και μαθητριών. Το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, στο πλαίσιο της διαχρονικής αποστολής του για τη συνεχή επιμόρφωση και επαγγελματική μάθηση των εκπαιδευτικών όλων των βαθμίδων, σχεδίασε τη σημερινή ημερίδα, αποσκοπώντας να δώσει τη δυνατότητα να παρουσιαστούν εισηγήσεις σε θέματα αιχμής, αλλά και να αποτελέσει η ημερίδα έναν πρόσφορο έδαφος για συζήτηση και ανταλλαγή απόψεων. Πιο συγκεκριμένα, θα έχουμε την ευκαιρία να ενημερωθούμε για ένα εκπαιδευτικό σύστημα που καταγράφει σημαντική πρόοδο στον τομέα της ψηφιακής εκπαίδευσης στην Εστονία, καθώς επίσης και εξελίξεις και προκλήσεις αναδυόμενων ψηφιακών τεχνολογιών, όπως αυτή της ραγδαία αναπτυσσόμενης τεχνητής νοημοσύνης. Πρόσθετα, θα παρουσιαστούν καλές πρακτικές που υλοποιούνται από τα σχολεία μας στο πλαίσιο των προγραμμάτων και δράσεων του τομέα εκπαιδευτικής τεχνολογίας του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου και θα διεξαχθούν εργαστήρια, τα οποία καλύπτουν θεματικές και άξονες της ψηφιακής εκπαίδευσης. Στο σημείο αυτό, θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Θέμητα Χριστοφίδου, Γενική Διευθύντρια Γενικής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης, Νεολαίας, Αθλητισμού και Πολιτισμού της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, για την παρέμβασή της. Όπως επίσης τις κύριες ομιλήτρες της ημερίδας, την κυρία Κέρλι Ποζόκινα, Διευθύντρια Προγραμμάτων του Εκπαιδευτικού Κέντρου του Συμβουλίου Εκπαίδευσης και Νεολαίας της Εστονίας, και την κυρία Λιδία Κράλη, ειδική εμπειρογνώμονα για την τεχνητή νοημοσύνη και τα δεδομένα στην εκπαίδευση. Ευχαριστώ επίσης τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Κύπρου, κύριο Ζαχαρία Ζαχαρία, ο οποίος θα συντονίσει τη συζήτηση στρογγυλής τραπέζης με τη συμμετοχή του Γενικού Διευθυντή του Υπουργείου μας, του κύριου Νεόφιτου Παπαδόπουλου, τον οποίο και ευχαριστώ ιδιαιτέρως για την έμπρακτη στήριξή του στις δράσεις και στο έργο μας. Τέλος, ευχαριστώ τον κύριο Δημήτρη Παπαχαραλάμπους, προϊστάμενο του Τμήματος Ερευνών, Μελετών και Εκπαιδευτικών Προγραμμάτων του Εθνικού Κέντρου Οπτικοακουστικών Μέσων και Επικοινωνίας της Ελλάδας, ο οποίος θα διεξάγει το εργαστήριο για τη συμπεριληπτική κινηματογραφική παιδεία. Σε αυτό το σημείο, ευχαριστώ θερμά τους και τις συναδέλφους μου του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου
για τη διοργάνωση της σημερινής ημερίδας, οι οποίοι και οι οποίες σχεδιάζουν και υλοποιούν προγράμματα και δράσεις για σχολικές μονάδες, εκπαιδευτικούς, μαθητές και μαθήτριες, στοχεύοντας την ανάπτυξη της ψηφιακής τους ικανότητας. Ιδιαίτερες ευχαριστήσεις εκφράζω φυσικά και στην κυρία Μιχαηλίδου, την Υπουργό Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας, που μας τιμά τόσο με την εδώ παρουσία της, όσο και με την παρουσίαση που θα κάνει πολύ σύντομα. Τέλος, ευχαριστώ όλους εσάς για την παρουσία σας και ιδιαίτερα φυσικά τον Πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, τον κύριο Νίκο Χριστοδουλίδη, που έχουμε την τιμή να βρίσκεται σήμερα μαζί μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τη Δ. Έλληνα Χατζικακού. Ακολουθεί βιντεοσκοπημένος χαιρετισμός από την κυρία Θέμηδα Χριστοφίδου, Γενική Διευθύντρια Γενικής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης, Νεολαίας, Αθλητισμού και Πολιτισμού της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε της Κυπριακής Δημοκρατίας, κυρία Υπουργέ, κυρίες και κύριοι του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, κυρίες και κύριοι εκπαιδευτικοί. Με μεγάλη μου χαρά χαιρετίζω σήμερα την ετήσια ημερίδα του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου. Η ψηφιακή εκπαίδευση είναι αναμφίβολα ένας τομέας επίκαιρος και εξαιρετικά σημαντικός για την εξέλιξη των εκπαιδευτικών μας συστημάτων. Σύμφωνα με έρευνες και δεδομένα από όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 34% μαθητές έχουν χαμηλή επίδοση στις ψηφιακές δεξιότητες, ενώ μόνο 54% άτομα ηλικίας 16 έως 74 έχουν τις ελάχιστες βασικές ψηφιακές δεξιότητες. Το κυριότερο, μόνο 39% εκπαιδευτικοί νιώθουν επαρκώς προετοιμασμένοι για τη χρήση ψηφιακών τεχνολογιών. Για να μπορέσουμε λοιπόν να υλοποιήσουμε τους στόχους μας, γνωρίζετε και από δική σας εμπειρία, οφείλουμε να συνεχίσουμε συλλογικά τις προσπάθειες για περαιτέρω ανάπτυξη των διάφορων πρωτοβουλειών στο χώρο αυτό. Πολύ θετικό στοιχείο αποτελεί το γεγονός ότι η ψηφιακή εκπαίδευση συνιστά το 1/3 του προϋπολογισμού για την εκπαίδευση στα πλαίσια των εθνικών σχεδίων ανάκαμψης και ανθεκτικότητας των κρατών μελών. Ανάμεσά τους και η Κύπρος. Οι προσπάθειές μας σε ευρωπαϊκό επίπεδο συγκεντρώνονται στο σχέδιο δράσης για την ψηφιακή εκπαίδευση 2021-2027. Το σχέδιο αυτό αποτελεί βασικό παράγοντα για την υλοποίηση του Ευρωπαϊκού Χώρου Εκπαίδευσης και συμβάλλει επίσης στο Ευρωπαϊκό Έτος Δεξιοτήτων που μόλις έχει ξεκινήσει. Με 14 δράσεις, το σχέδιο εστιάζει συγκεκριμένα στους εκπαιδευτικούς και στα σχολεία. Προτείνονται πρακτικές συνδυαστικής μάθησης για μια υψηλής ποιότητας και χωρίς αποκλεισμούς πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Έχουμε εκδώσει κατευθυντήριες γραμμές δεοντολογίας για τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και των δεδομένων, οι οποίες μπορούν να στηρίξουν το έργο σας σε καθημερινή βάση. Τον ίδιο στόχο έχουν και οι κατευθυντήριες γραμμές για την αντιμετώπιση της παραπληροφόρησης και προώθησης του ψηφιακού γραμματισμού. Όλα αυτά είναι ζητήματα που γίνονται όλο και πιο επίκαιρα και δεν αποτελούν ιδέες ενός μακρινού μέλλοντος, αλλά έχουν μπει για τα καλά στη ζωή μας. Είναι αναγκαίο λοιπόν να προετοιμάσουμε τις νεότερες γενιές από νωρίς, αφού για αυτούς θα είναι κομμάτι της καθημερινότητάς τους. Το πρόγραμμα Erasmus Plus είναι χωρίς αμφιβολία το σημαντικότερο εργαλείο που χρηματοδοτεί τις προσπάθειές μας. 47% των υποβληθέντων έργων για το 2021 και 2022 επικεντρώθηκε στον ψηφιακό μετασχηματισμό σε όλα τα επίπεδα της εκπαίδευσης. Επιπλέον, το εργαλείο αυτοαξιολόγησης Selfie συνεχίζει να υποστηρίζει τα σχολεία στις στρατηγικές ψηφιακού μετασχηματισμού, έχοντας φτάσει τους 5 εκατομμύρια χρήστες. Ελπίζουμε το Selfie για εκπαιδευτικούς να είναι εξίσου χρήσιμο σε εσάς. Μέσω της δράσης για κινητικότητα στο Erasmus Plus, διευρύναμε επίσης το πεδίο εφαρμογής της πρακτικής άσκησης ψηφιακών ευκαιριών, ώστε να συμπεριλαμβάνει τους εκπαιδευτικούς όλων των επιπέδων και όλων των κλάδων. Η δράση περιλαμβάνει οποιαδήποτε μορφή κινητικότητας για επαγγελματική επιμόρφωση που εστιάζει στην ενίσχυση των ψηφιακών δεξιοτήτων, όπως επίσης και μέσα από τις Ακαδημίες Εκπαιδευτικών Erasmus+. Ποια είναι λοιπόν τα επόμενα βήματα? Στα πλαίσια του δομημένου διαλόγου για την ψηφιακή εκπαίδευση με τα κράτη-μέλη, βασικό επίτευγμα ήταν η συνολική προσέγγιση του θέματος σε επίπεδο κυβερνήσεων. Κάθε κράτος μέλος κατάφερε να φέρει μαζί στο ίδιο τραπέζι τα διάφορα υπουργεία
που εργάζονται για την ψηφιακή εκπαίδευση σε εθνικό επίπεδο. Με βάση τα συμπεράσματα του διαλόγου, η Επιτροπή διαμόρφωσε 2 προτάσεις για συστάσεις του Συμβουλίου, οι οποίες προγραμματίζεται να εγκριθούν από τα κράτη-μέλη έως το τέλος του χρόνου, έτσι ώστε να δημιουργηθούν οι κατάλληλες συνθήκες για την σωστή, ποιοτική διδασκαλία στη ψηφιακή εκπαίδευση. Κυρίες και κύριοι, σας συγχαίρω για τη διοργάνωση της ημερίδας αυτής και σας εύχομαι κάθε επιτυχία στο έργο σας ως εκπαιδευτικοί σε αυτή την κρίσιμη περίοδο του ψηφιακού μετασχηματισμού. Είστε η ραχοκοκαλιά του εκπαιδευτικού μας συστήματος και καμιά πολιτική για την παιδεία δεν μπορεί να σταθεί χωρίς τις δικές σας προσπάθειες. Χρέος μας είναι να το αναγνωρίζουμε και να σας στηρίζουμε σε όλα τα βήματά σας. Εύχομαι μια επικοδομητική ημερίδα για όλους σας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Θέμηδα Χριστοφίδου για το βιντεοσκοπημένο χαιρετισμό της. Τη σημερινή μερίδα τιμάμε την παρουσία του ο εξοχότατος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, κ. Νίκος Χριστοδουλίδης, τον οποίον καλούμε στο βήμα για να απευθύνει σύντομο χαιρετισμό και να κηρύξει την έναρξη εργασιών της ημερίδας. Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλημέρα. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που παρευρίσκομαι στην σημερινή ημερίδα με θέμα την ψηφιακή εκπαίδευση, η οποία διοργανώνεται από το Υπουργείο Παιδείας μέσω του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου. Η σημερινή μου παρουσία εδώ είναι ένδειξη, και θα ήθελα να το αναφέρω ενώπιον όλων εσάς, του γεγονότος ότι για τη δική μας διακυβέρνηση η εκπαίδευση, η παιδεία αποτελεί χωρίς καμία δόση υπερβολής την υπαριθμό 1 προτεραιότητα της διακυβέρνησής μας. Για μας όλα τα θέματα που έχουμε να διαχειριστούμε αυτό το διάστημα, από το μεγάλο εθνικό μας θέμα, την οικονομία, τα θέματα υγείας, όλα, μα όλα ξεκινούν από την εκπαίδευση. Και θα ήθελα με αφορμή την σημερινή μου παρουσία εδώ να σας αναφέρω ότι προσεγγίζουμε όλους εσάς, προσεγγίζουμε τον εκπαιδευτικό κόσμο, τους μαθητές μας, ως συνεργάτες, ως συνοδοιπόρους σε αυτή την προσπάθεια, έτσι ώστε να ανεβάσουμε ακόμη πιο ψηλά τον πύχη σε σχέση με την εκπαίδευση, με την παιδεία μας. Εκδηλώσεις, δράσεις όπως η σημερινή αναδεικνύουν την έμφαση, αναδεικνύουν τη σημασία που δίνουμε στην εκπαίδευση, και μια πτυχή της εκπαίδευσης είναι ο ψηφιακός μετασχηματισμός, ο οποίος βρίσκεται σε πλήρη ευθυγράμμιση. Ακούσαμε και προηγουμένως τη Γενική Διευθύντρια της Αρμόδιας Διεύθυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ευθυγραμμίζεται με τις πολιτικές και τις συστάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι πολιτικές, τα προγράμματα, οι δράσεις του Υπουργείου Παιδείας έχουν καθοριστική συμβολή στην επίτευξη του στόχου της ψηφιακής μετάβασης και του εκπαιδευτικού μας συστήματος. Είμαι εντυπωσιασμένος με αυτό που είδα προηγουμένως, που μας παρουσίασαν οι μαθητές μας από το Γυμνάσιο Αγλαντζάς, αλλά και το Παγκύπριο Γυμνάσιο. Και οφείλω να αναφέρω ότι θα πρέπει αυτές τις ευκαιρίες που είχαν οι μαθητές, κυρία Υπουργέ, του Παγκυπρίου Γυμνασίου και του Γυμνασίου Αγλαντζάς, να το προσφέρουμε σε όλους τους μαθητές, από τον πύργο της Τηληρίας μέχρι τη Δερίνια. Είναι σημαντικό να έχουν αυτές τις ευκαιρίες, και αυτό αποτελεί και μια προτεραιότητα του Υπουργείου Παιδείας, και θα είμαστε εδώ για να κριθούμε ότι προσφέρουμε τις ίδιες ευκαιρίες σε όλα τα παιδιά. Μιλώντας για το εκπαιδευτικό μας σύστημα, είναι ένα σύστημα το οποίο θέλουμε να δώσει περισσότερη έμφαση στην ανάπτυξη γνώσεων και δεξιοτήτων. Το έλεγα και κατά τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, ως αποτέλεσμα συζητήσεων που είχα με μαθητές. Πρέπει να ξεφύγουμε από μια
κατάσταση πραγμάτων που, αν θέλετε, ο πρωταρχικός στόχος είναι η κάλυψη ύλης, περισσότερης ύλης και να επικεντρωθούμε στην ανάπτυξη δεξιοτήτων, στην ανάπτυξη γνώσεων, στη διαμόρφωση στάσεων και να βασίζεται στη συμπερίληψη, χωρίς αυτό που είπα προηγουμένως, περιορισμού στην πρόσβαση, καθώς επίσης και στην ασφαλή και υπεύθυνη χρήση των ψηφιακών τεχνολογιών. Γιατί έχουμε όλοι, παιδιά, γνωρίζουμε και τις απειλές που υπάρχουν μέσα από την τεχνολογία. Την ίδια στιγμή, φίλες και φίλοι, η πρόσφατη πανδημία ανέδειξε την ανάγκη για να επιταχύνουμε σε όλους τους τομείς την ψηφιακή μετάβαση και αν θέλουμε να την επιταχύνουμε, κύριε Υφυπουργέ, έρευνα στην ψηφιακή μετάβαση σε όλους τους τομείς, θα πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα και πάνω απ' όλα από την εκπαίδευση, από την παιδεία, η οποία πρέπει να περιλαμβάνει προσαρμογή των παιδαγωγικών μεθόδων, βελτίωση των υποδομών, αλλά και ανάπτυξη της ψηφιακής ικανότητας τόσο των μαθητών μας και φυσικά και όλων εσάς των εκπαιδευτικών. Είναι για αυτό το σκοπό που προωθούμε σχεδιασμούς με βάση τις προτεραιότητες που τίθενται σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αναφέρθηκε προηγουμένως η Θέμης στο σχέδιο δράσης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την ψηφιακή εκπαίδευση 2021-2027, στο οποίο καθορίζονται ως στρατηγικές προτεραιότητες η πρόθεση της ανάπτυξης ενός οικοσυστήματος ψηφιακής εκπαίδευσης υψηλών επιδόσεων και η ενίσχυση των ψηφιακών δεξιοτήτων και ικανοτήτων για τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Μεταξύ άλλων, μέσα στο πρόγραμμα διακυβέρνησής μας για την παιδεία, που για μας είναι και το κοινωνικό μας συμβόλαιο με τον κυπριακό λαό, επιδιώκουμε την επιτάχυνση του ψηφιακού μετασχηματισμού των σχολικών μονάδων, την ενίσχυση, αν θέλεις να πετύχεις ψηφιακό μετασχηματισμό, πρέπει να έχεις τις υποδομές, να έχεις τον τεχνολογικό εξοπλισμό στα σχολεία και για όλους τους μαθητές, την αξιοποίηση των ψηφιακών τεχνολογιών για τα διδασκαλία και μάθηση, επαναλαμβάνω, χωρίς αποκλεισμούς και χωρίς διακρίσεις, και την ανάπτυξη των ψηφιακών ικανοτήτων και την ενσωμάτωσή τους στα αναλυτικά προγράμματα όλων των βαθμίδων και νομίζω η Αθηνά στη συνέχεια θα μιλήσει για το συγκεκριμένο θέμα. Σε αυτό ακριβώς το πλαίσιο είναι σε εξέλιξη μεταρρυθμιστικές δράσεις του Εθνικού Σχεδίου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, οι οποίες συντονίζονται από το Υπουργείο Παιδείας και στοχεύουν ακριβώς στην απόκτηση των ψηφιακών δεξιοτήτων και στην αναβάθμιση της ψηφιακής υποδομής, του εξοπλισμού των σχολείων μας, όπως επίσης και στη λειτουργία ολοκληρωμένων συστημάτων υπηρεσιών υποστήριξης της διαχείρισης των σχολικών μονάδων και των υπηρεσιών υποστήριξης της διοίκησης του ίδιου του Υπουργείου Παιδείας. Πιο συγκεκριμένα, με ορίζοντα το έτος 2026 και με αξιοποίηση ευρωπαϊκών πόρων, περίπου 14 εκατομμύρια ευρώ, στοχεύουμε στην υλοποίηση της εφαρμογής ενός σχεδίου πλήρους αναβάθμισης του ψηφιακού εξοπλισμού στα σχολεία μας, με τη δημιουργία 6.600 ψηφιακών τάξεων, του μετασχηματισμού των αναλυτικών προγραμμάτων, για μένα αυτό είναι το πρώτο και το πιο βασικό, και της ανάπτυξης εκπαιδευτικού υλικού για την ενίσχυση των ψηφιακών δεξιοτήτων και των δεξιοτήτων που σχετίζονται με την εκπαίδευση STEM, της επιχορήγησης για αγορά φορητών ψηφιακών συσκευών από μαθητές και μαθήτριες δημοτικού και γυμνασίου και φυσικά την επιμόρφωση και την επαγγελματική ανάπτυξη όλων εσάς, των εκπαιδευτικών μας, σε θέματα παιδαγωγικής ενσωμάτωσης των νέων τεχνολογιών στη διδασκαλία και στη μάθηση. Κυρίες και κύριοι, η εποχή που διανύουμε, η εποχή της ψηφιακής πολιτότητας, επιβάλλει επιτακτικά την προσαρμογή του εκπαιδευτικού μας συστήματος. Δεν πρέπει, ρώτησα προηγουμένως τους μαθητές μας, δεν πρέπει να είναι προαιρετικό για αυτούς που επιλέγουν. Θα πρέπει να είναι για όλους τους μαθητές μας, έτσι ώστε το σύστημά μας να προετοιμάσει από τη μια κριτικά σκεπτόμενους πολίτες, αλλά και ψηφιακά ικανούς, για να μπορούν να ανταποκριθούν στις σημερινές προκλήσεις, να αξιοποιούν τις ευκαιρίες και τις προκλήσεις για το μέλλον τους. Ευελπιστούμε λοιπόν στη στήριξη όλων των εμπλεκομένων στα εκπαιδευτικά δρόμενα, για να ανταποκριθούμε αποτελεσματικά σε αυτό το κάλεσμα. Και όταν λέω όλους τους εμπλεκομένους, πρώτα και πάνω απ' όλα όλους εσάς, γιατί από εσάς εξαρτάται αν θα πετύχουμε
αυτό το εθνικό στίχημα. Σε αυτό το κάλεσμα, επαναλαμβάνω, σας προσεγγίζουμε ως συνεργάτες, ώστε να δώσουμε στα παιδιά μας όλα τα εφόδια που τους είναι απαραίτητα για την προσωπική αλλά και την επαγγελματική τους ευημερία ως πολίτες ενός σύνθετου, ενός απαιτητικού και διαρκώς εξελισσόμενου περιβάλλοντος. Ήδη οι πρώτες μας ενέργειες αφορούν και συνεπικορούν στη μετάβαση σε ένα σύγχρονο εκπαιδευτικό σύστημα όπου το κάθε παιδί να μαθαίνει, να αναπτύσσει ικανότητες, δεξιότητες και στάσεις που θα του επιτρέπουν να είναι ένας ενεργός πολίτης. Κυρίσοντας την έναρξη του σημερινού συνεδρίου, σεμιναρίου, να συγχαρώ το Υπουργείο Παιδείας για την πρωτοβουλία διοργάνωσης της σημερινής ημερίδας και να ευχηθώ κάθε επιτυχία. Είμαι απόλυτα σίγουρος ότι οι εισηγήσεις που θα ακολουθήσουν, οι συζητήσεις που θα γίνουν, η παρουσίαση καλών πρακτικών από τα προγράμματα και τις δράσεις του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου που επιτελεί ένα εξαιρετικό έργο και θα ήθελα να σας συγχαρώ, όπως επίσης και τα εργαστήρια ανάπτυξης ψηφιακής ικανότητας των εκπαιδευτικών θα συμβάλλουν στην επίτευξη του κοινού στόχου, γιατί επαναλαμβάνω, ο στόχος είναι κοινός και για να μπορεί να επιτευχθεί χρειάζεται η δική σας, απαραίτητη προϋπόθεση είναι η δική σας συνεργασία. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλούμε τώρα στο βήμα την έντιμη Υπουργό Παιδείας, κυρία Αθηνά Μιχαηλίδου, για τη δική της παρουσίαση με θέμα ψηφιακές δεξιότητες στο Κυπριακό Εκπαιδευτικό Σύστημα. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Υφυπουργέ, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, πρώην συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, η δική μου παρουσίαση, η σύντομη, στόχον έχει να δώσει το γενικό πλαίσιο εργασίας, ώστε να πετύχουμε όλα αυτά που έχουν λεχθεί και παρουσιαστεί προηγουμένως. Άρα θα πω δύο λόγια για την ψηφιακή εκπαίδευση ως προς το πλαίσιο προτεραιοτήτων και αρχών, άρα με βάση ποιο πλαίσιο εργαζόμαστε. Θα μιλήσω λίγο για τα βασικά έργα, τα μεγάλα έργα του Υπουργείου μας, στα οποία έχει ήδη αναφερθεί ο Πρόεδρος και είναι μέσω αυτών που θα πετύχουμε τους στόχους μας. Και θα τελειώσω με τις εφαρμογές ψηφιακής εκπαίδευσης και ειδικότερα το ψηφιακά υποστηριζόμενο περιβάλλον μάθησης του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου. Να πω ότι, όπως έχουμε ήδη ακούσει, το πρόγραμμα διακυβέρνησης είναι για μας οδοδείχτης, επιτάχυνση ψηφιακού μετασχηματισμού στο σχολείο, όχι μόνο στο επίπεδο του Υπουργείου, σε όλα τα επίπεδα, από την προσχολική μέχρι την ηλικιακή εκπαίδευση και την τεχνική εκπαίδευση. Ενσωμάτωση νέων σύγχρονων τεχνολογιών, αυτό σημαίνει βεβαίως παρέμβαση στην καρδιά του εκπαιδευτικού μας συστήματος, που είναι τα αναλυτικά προγράμματα, η μεθοδολογία της διδασκαλίας και η αξιολόγηση του μαθητή. Η πιστοποίηση μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, έτσι ώστε να γνωρίζουμε κάθε φορά πού βρισκόμαστε, πού δεν πάμε καλά και πού παρεμβαίνουμε ώστε να πάμε καλύτερα και να βελτιωθούμε. Και βεβαίως η παροχή εξειδικευμένων προγραμμάτων εκπαίδευσης στην ανάπτυξη βασικών δεξιοτήτων σε όλες τις ομάδες πληθυσμού, και εδώ μιλάμε και για μαθητές, εκπαιδευτικούς, διοικητικών προσωπικών και άλλους. Όπως έχουμε ήδη ακούσει από την κυρία Χριστοφίδου και τον Πρόεδρό μας, δουλεύουμε στο ευρωπαϊκό πλαίσιο. Άρα ό,τι κάνουμε εμπίπτει στις προτεραιότητες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Έχουμε ήδη ετοιμάσει με βάση το σχέδιο δράσης της Ευρώπης 21-27 το δικό μας κείμενο πολιτικής, το οποίο σύντομα επικαιροποιούμε και βγάζουμε προς τα έξω. Αυτό είναι σε πλήρη συνεργασία με το Υφυπουργείο Έρευνας και Καινοτομίας, με το οποίο είμαστε σε επικοινωνία. Και βεβαίως οι βασικές μας αρχές αφορούν στην υποστήριξη της μάθησης, της εκπαίδευσης, με σκοπό την απόκτηση ικανοτήτων. Μεταφράζουμε το competencies, διαβίου. Αυτές οι ικανότητες αφορούν τις προσεγγίσεις και τα περιβάλλοντα μάθησης, άρα για να μπορέσουν εκπαιδευτικοί και μαθητές να λειτουργήσουν χρειάζονται κατάλληλο περιβάλλον μάθησης και ποικιλία προσεγγίσεων. Γι' αυτό μιλάμε για τη συμπεριληπτική εκπαίδευση. Γι' αυτό μιλάμε, όπως ακούσαμε και τον Πρόεδρο να δηλώνει, κανένας να μην μένει πίσω και να είναι οριζόντιες οι παροχές μας και η υποστήριξη μας.
Ό,τι και να κάνουμε, ο βασικός, αν θέλετε, παράγοντας στην οποιαδήποτε μεταρρύθμιση είναι ο εκπαιδευτικός ή η εκπαιδευτικός μας. Υποστηρίζουμε, ενδυναμώνουμε τους εκπαιδευτικούς ποικιλοτρόπως και θα δούμε στη συνέχεια πώς. Και βεβαίως, όπως ανέφερα προηγουμένως, αξιολογούμε και επικυρώνουμε αυτή την ανάπτυξη. Δεν είναι αρκετό να το σχεδιάζουμε και να το προσφέρουμε. Θα πρέπει συνεχώς να το παρακολουθούμε, ώστε να μπορούμε να παρεμβαίνουμε. Τα βασικά μας έργα, τα οποία αφορούν σε χρηματοδοτήσεις, στήριξης της πολιτικής μας μέσα από το Ταμείο Ανάκαμψης, αφορούν στο ψηφιακό μετασχηματισμό στα σχολεία μας. Κάτι που συνάδει απόλυτα με το πρόγραμμα διακυβέρνησης, αφορά σε ένα πρόγραμμα 14 σχεδόν εκατομμυρίων και σχετίζεται με την δεξιότητα και ικανότητα μαθητών και εκπαιδευτικών. Πιο συγκεκριμένα, την επιχορήγηση αγοράς ηλεκτρονικού υπολογιστή τύπου ταμπλέτας και στη μέση και στη δημοτική εκπαίδευση, τη δημιουργία ψηφιακών τάξεων, ιδιαίτερα σημαντικό, περιβάλλον κατάλληλο για να μπορέσουν να λειτουργήσουν όλα αυτά που θέλουμε να λειτουργήσουμε σε όλα τα σχολεία. Μετασχηματισμός αναλυτικών προγραμμάτων. Ήδη τονίστηκε και προηγουμένως από τον Πρόεδρο η σημασία. Εάν δεν έχουμε τα αναλυτικά μας προγράμματα προσαρμοσμένα σε αυτήν την πορεία, πολύ δύσκολα θα καταφέρουμε τους στόχους μας, γι' αυτό και δουλεύουμε συστηματικά ήδη. Έτσι κι αλλιώς είναι στο πρόγραμμα του Ταμείου Ανάκαμψης, άρα έχουμε και συνεχή έλεγχο όχι μόνο εσωτερικά αλλά και εξωτερικά για την πορεία μας και πολύ σύντομα θα έχουμε και αποτελέσματα να παρουσιάσουμε γι' αυτό. Σαφέστατα, το μεγάλο πρόγραμμα της επιμόρφωσης εκπαιδευτικών συνεχίζεται και μέσω του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου αλλά και μέσω άλλων φορέων, ώστε και ο τελευταίος εκπαιδευτικός όλων των βαθμίδων να έχει την ευκαιρία στήριξης, ενδυνάμωσης και επικαιροποίησης γνώσεων, ικανοτήτων και δεξιοτήτων. Το δεύτερο μεγάλο πρόγραμμα μας αφορά την ηλεκτρονική, αν θέλετε, διακυβέρνηση του σχολείου σε συνεργασία και σε πλήρη διασύνδεση με το Κεντρικό Υπουργείο. Άρα μιλάμε για μια ηλεκτρονική πλατφόρμα, ένα ηλεκτρονικό περιβάλλον, το οποίο είναι το γνωστό SMS, το Σύστημα Υπηρεσιών Υποστήριξης, και πολύ σύντομα θα είμαστε σε θέση να προχωρήσουμε με πλήρη υλοποίηση του σχεδιασμού μας, που αφορά στο μηχανογραφικό σύστημα της εκπαίδευσης μας, το background, ας μου επιτραπεί ο όρος. Άρα θα υπάρχει διασύνδεση όλων των σχολείων με το κέντρο, θα υπάρχει ευχέρεια στους γονείς, τους μαθητές και στους εκπαιδευτικούς να ενημερώνονται συστηματικά ηλεκτρονικά και είναι κάτι αντίστοιχο με συστήματα που υπάρχουν στην Ευρώπη. Θα βελτιώσει τη διαχείριση βεβαίως των σχολικών μονάδων, αλλά όλες αυτές οι εγκύκλοι, όλη αυτή η επικοινωνία που γίνεται σήμερα με άλλους τρόπους θα είναι στη διάθεση όλων και των σχολείων και του Υπουργείου ηλεκτρονικά. Η υποστήριξη των εκπαιδευτικών με υλικών, οι τράπεζες υλικών που έχουμε ήδη ανακοινώσει, που έχουμε ήδη εξαγγείλει, οι καθημερινές διοικητικές ανάγκες θα λύνονται μέσω και θα ενημερώνονται μέσω του συστήματος διαχείρισης του τεράστιου αυτού προγράμματος και μέσω αυτού βεβαίως θα αναβαθμιστεί και η καθημερινότητα τόσο του σχολείου όσο και του Υπουργείου. Επιπρόσθετα, μέσω του SMS αναπτύσσεται και η προμήθεια του εξοπλισμού. Για να μπορέσουμε να τα κάνουμε όλα αυτά, χρειαζόμαστε τον κατάλληλο, σύγχρονο, προηγμένο εξοπλισμό. Άρα, όπως έχετε δει, υπάρχει πρόνοια για εξοπλισμό όλων των σχολείων, όχι μόνο για τις τάξεις τις συγκεκριμένες, στις οποίες θα λειτουργήσουν ως τάξεις τεχνολογίας, αλλά και για την καθημερινότητα του σχολείου, την κάθε τάξη ξεχωριστά. Ο προϋπολογισμός αφορά σε ένα έργο 20 και πλέον εκατομμυρίων. Είναι μια από τις μεγαλύτερες συμβάσεις αυτού του είδους της Κυπριακής Δημοκρατίας, με την οποία προχωρούμε συστηματικά και η οποία χρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης και από εθνικούς πόρους. Πώς δουλεύουμε για να προωθήσουμε και να υλοποιήσουμε αυτούς τους στόχους? Μέσω των πόρων που έχουμε δει, επιμορφώνοντας εκπαιδευτικούς, άρα σε 3 επίπεδα, υλοποιώντας προγράμματα σε σχολεία, κάποια δείγματα είδαμε εδώ. Πρέπει να τονίσω εδώ ότι έχουμε προσεγγίσει, εφόσον είναι προαιρετικό δυστυχώς και είναι κάτι που πρέπει να το συζητήσουμε, και απομακρυσμένα σχολεία. Έχω στο μυαλό μου το Δημοτικό Σχολείο του Κάμπου, που έχει 7-8 παιδιά για παράδειγμα και δουλεύει πλήρως ηλεκτρονικά, και μέσω ευρωπαϊκών ερευνητικών προγραμμάτων. Σε ποιες θεματικές? Σε όλες αυτές.
προωθώντας ψηφιακή ικανότητα, διαφοροποιώντας τη διδασκαλία μας, αξιολογώντας και προωθώντας την αξιολόγηση του μαθητή, τα STEM και τα STEAM σε κάποια σχολεία, την παιδεία για τα μέσα. Ήδη ακούσαμε μαθητές να μιλούν με τον πρόεδρο εξηγώντας του ότι κάνουν ρεπορτάζ, ότι προωθούν broadcasting. Η τεχνητή νοημοσύνη, η ασφάλεια στο διαδίκτυο, δεν θα επεκταθώ, και η εκτεταμένη πραγματικότητα. Και μέσω συγκεκριμένων προγραμμάτων. Μια απλή αναφορά, καινοτόμα μοντέλα μάθησης, τα οποία παίρνουμε από πού? Από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και πάλι, και τα προωθούμε στους δικούς μας εκπαιδευτικούς. Τις εργαλειοθήκες, ήδη η κυρία Χριστοφίδου αναφέρθηκε στο Selfie, το οποίο είναι ένα δωρεάν εργαλείο αυτοαξιολόγησης του εκπαιδευτικού, το οποίο μπορεί να κατεβάσει ο καθένας από εμάς και να το δει ως μέσο αυτοβελτίωσης. Αποθετήρια, άρα μιλάμε για τράπεζες υλικού, οι οποίες είναι εκεί και είναι δωρεάν, και διαδικτυακά περιβάλλοντα μάθησης. Επιτρέψτε μου να τονίσω την αγαστή συνεργασία που υπάρχει και θα εντατικοποιηθεί τον επόμενο καιρό με την Ελλάδα. Το Υπουργείο Παιδείας της Ελλάδας έχει ήδη εργαστεί παράλληλα μαζί μας σε πολλές από αυτές τις θεματικές και μπορούμε να συνεργαστούμε έτσι ώστε να έχουμε και υλικό έτοιμο λόγω της γλώσσας κυρίως προς τα σχολεία μας, για να στηρίξουμε τα σχολεία μας. Τέλος, δουλεύουμε στο τρίπτυχο σχολείο, εκπαιδευτικός και μαθητής, για να ικανοποιήσουμε τους στόχους του προγράμματος διακυβέρνησης και τους στόχους της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, που συνάδουν με το να έχουμε τη ψηφιακή ικανότητα που ζητούμε σε όλους. Τα συγκεκριμένα προγράμματα φαίνονται εκεί. Δουλεύουμε μέσα από προγράμματα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, στα οποία οι εκπαιδευτικοί μπαίνουν ελεύθερα, τα σχολεία μπαίνουν ελεύθερα μετά από ανοιχτές προκηρύξεις. Το στίχημά μας είναι το κάθε σχολείο να μπορέσει να μπει συγκεκριμένα σε προγράμματα τα οποία συνάδουν με τις προτεραιότητες του. Άρα, πολύ σύντομα θα συζητήσουμε με όλους τους εταίρους μας θέματα ετοιμασίας του σχεδίου δράσης του κάθε σχολείου ξεχωριστά, γιατί όπως γνωρίζουμε το κάθε σχολείο έχει τις δικές του προκλήσεις και ιδιαιτερότητες, και να είναι μια καλή ευκαιρία αξιοποίησης της τεχνολογίας για να υλοποιηθεί το σχέδιο βελτίωσης τους και να έχουμε αποτελέσματα εντός της σχολικής χρονιάς. Καταληκτικά, οι ψηφιακές τεχνολογίες αναμφίβολα υποστηρίζουν τον μετασχηματισμό που επιζητούμε όλοι, τον μετασχηματισμό για τον οποίο συστηματικά θα εργαστούμε μέσω του προγράμματος διακυβέρνησης μας, ώστε να έχουμε το σύγχρονο εκπαιδευτικό σύστημα που δικαιούνται τα παιδιά μας. Η ανάπτυξη των ψηφιακών ικανοτήτων αφορά εκπαιδευτικούς και μαθητές. Η ενσωμάτωση των τεχνολογιών είναι σφαιρική στο αναλυτικό πρόγραμμα, στο σχολείο, αλλά και στην ευρύτερη κοινωνία, και για να υπάρξει τούτη διασύνδεση πρέπει το σχολείο να αποτελέσει κέντρο και χώρο μάθησης για τα παιδιά μας. Οι εκπαιδευτικοί με την απαραίτητη στήριξη αποτελούν βασικό συστατικό, και αυτό έχει φανεί από τη σύντομη παρουσίαση και από όλα τα προηγούμενα που έχουν λεχθεί, στην όλη προσπάθεια για τον μετασχηματισμό που επιζητούμε. Τέλος, όλα αυτά συνάδουν με τις ευρωπαϊκές αλλά και τις εθνικές μας στρατηγικές, οπότε σε πλήρη συνεργασία και με το Υφυπουργείο το καθήλυνα αρμόδιο. Εδώ είναι η εκπαίδευση, το εκπαιδευτικό σύστημα, για το οποίο θέλουμε να έχουμε την αλλαγή που επιζητούμε μέσα από διάφορους τρόπους. Κλείνοντας, να πω ότι έχουμε ένα χώρο στον οποίο φέρνουμε παιδιά και εκπαιδευτικούς και τον οποίο οπωσδήποτε πρέπει να ενδυναμώσουμε, να βελτιώσουμε. Είναι το ψηφιακά υποστηριζόμενο περιβάλλον μάθησης, όπου υψηλές τεχνολογίες, ας μου επιτραπεί ο όρος, τεχνολογίες που δεν μπορούν να υπάρχουν στην καθημερινότητα ακόμα του σχολείου, στόχος μας είναι να υπάρχουν, μπορούν να τις βιώσουν τα παιδιά εκεί με τους εκπαιδευτικούς τους. Είναι ένας ελκυστικός χώρος και θα θέλαμε κάποια στιγμή να τον επισκεφθείτε, όσοι δεν έχετε ακόμα πάρει τους μαθητές σας, όπου τα παιδιά μπορούν να ασχοληθούν με ρομποτική, τεχνητή νοημοσύνη, εικονική πραγματικότητα και βεβαίως πολλές εργασίες οι οποίες είναι άρρηκτα συνδεδεμένες με τη δουλειά που γίνεται στην τάξη και με όλα τα μαθήματα. Αρκετοί από τους εκπαιδευτικούς μας έχουν ήδη επισκεφθεί αυτόν το περιβάλλον. Καλωσορίσατε στην εικονική ξενάγηση. Καλωσορίσατε στην εικονική ξενάγηση του ψηφιακά υποστηριζόμενου περιβάλλοντος μάθησης του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου Κύπρου.
Ο φυσικός χώρος της εικονικής αναπαράστασης που βλέπετε φιλοξενείται στις εγκαταστάσεις του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου στη Λευκοσία. Το μαθησιακό περιβάλλον έχει δημιουργηθεί με κύριο σκοπό να συνεισφέρει και να υποστηρίξει την επαγγελματική ανάπτυξη των εκπαιδευτικών όσον αφορά την ψηφιακή τους ικανότητα, στοχεύοντας την εφαρμογή καινοτόμων προσεγγίσεων στην παιδαγωγική τους πρακτική. Η σχεδίαση και η υλοποίησή του είναι βασισμένη σε παιδαγωγικές αρχές, όπως αυτές του οικοδομισμού, όπου εκπαιδευτικοί μαθητές και μαθήτριες καλούνται να έχουν ενεργό ρόλο όχι μόνο στη διαδικασία της μάθησής τους, αλλά και στο σχεδιασμό της, μέσα από μια συνεχή αναστοχαστική διαδικασία. Παράλληλα, έχουν αξιοποιηθεί θεωρητικά πλαίσια και εμπειρίες από παρόμοια μαθησιακά περιβάλλοντα που αναπτύσσονται σε τοπικό και διεθνές επίπεδο. Πρόκειται για ένα ελκυστικό και χαρούμενο περιβάλλον με γωνίες σταθμούς μάθησης, τόσο ατομικής όσο και συνεργατικής. Διαθέτει άνετα και χρωματιστά έπιπλα, τα οποία μπορούν να μετακινηθούν εύκολα και να παρέχουν ευελιξία στην εφαρμογή διαφόρων παιδαγωγικών προσεγγίσεων. Οι ψηφιακές τεχνολογίες που αξιοποιούνται στο μαθησιακό περιβάλλον υποστηρίζουν τον προσωπικό κύκλο μάθησης των επισκεπτών, εκπαιδευομένων, που εστιάζεται στη διερεύνηση μαθησιακών αναγκών, στο σχεδιασμό, στην εφαρμογή, στο διαμοιρασμό και στον αναστοχασμό. Το περιβάλλον αποτελείται από 2 φυσικούς χώρους, στους οποίους αξιοποιούνται διάφορες ψηφιακές τεχνολογίες και εξοπλισμός όπως πακέτα ρομποτικής και τεχνητής νοημοσύνης, ανθρωποειδή ρομπότ, τεχνολογίες επαυξημένης και εικονικής εμβυθιστικής πραγματικότητας, κάμερες 360 μοιρών, διαδραστικές οθόνες, πίνακες και ψηφιακή προβολής τρισδιάστατου περιεχομένου, εκτυπωτής τρισδιάστατων αντικειμένων και διαφόρων τύπων φορητές συσκευές. Όλες οι ψηφιακές τεχνολογίες ενσωματώνονται και μέσα από δειγματικές δραστηριότητες που εντάσσονται σε οριζόντιες θεματικές ενότητες, όπως για παράδειγμα της κλιματικής αλλαγής. Σε οριζόντιες θεματικές ενότητες, όπως για παράδειγμα της κλιματικής αλλαγής. Λοιπόν, επειδή τα παιδιά μας αξίζουν τα καλύτερα, θέλαμε απλά να δείξουμε τους σχεδιασμούς μας, να μοιραστούμε μαζί σας και το πώς προχωρούμε σε επίπεδο εκπαιδευτικής πολιτικής και είμαστε εδώ σε συνεργασία με όλους να υλοποιήσουμε τους στόχους μας και τα σχέδια μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Υπουργέ. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να διακόψουμε για λίγο. Ευχαριστούμε, εξοχότατη κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Απλά οι υπόλοιποι να παραμείνετε στις θέσεις, να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για να μπορέσει να αποχωρέσει ο κύριος Πρόεδρος. Να αναφέρουμε διαδικαστικά ότι στο πίσω μέρος του προγράμματος υπάρχει ένα QR code, το οποίο παραμπέμπει στην ιστοσελίδα της ημερίδας, όπου μπορείτε να βρείτε σύντομες περιλήψεις των παρουσιάσεων των εισηγητριών, βιογραφικά των εισηγητριών και άλλες πληροφορίες για την ημερίδα. Επίσης, όσον αφορά τις ομιλίες τους, ερωτήσεις δεν θα δεχτούμε από το κοινό μέσω μικροφώνου, αλλά θα βρείτε ένα QR code όπου μέσω εφαρμογής μπορείτε να υποβάλλετε τις ερωτήσεις σας. Να γίνει προσπάθεια να απαντηθούν οι ερωτήσεις που θα υποβάλλετε κατά τη διάρκεια της συζήτησης και όσες δεν απαντηθούν, έχουν προθυμοποιηθεί οι εισηγήτρες να προσπαθήσουν να τις απαντήσουν και να αναρτηθούν στην ιστοσελίδα του παιδαγωγικού αργότερα. Άρα ξαναλέω για τις ερωτήσεις σας, σε αυτόν το QR code στο ένθετο, μπορείτε να το σκανάρετε και θα σας πάρει σε μια εφαρμογή όπου μπορείτε να βάλετε τις ερωτήσεις σας. Συνεχίζουμε τώρα την ημερίδα με την εισήγηση από την κυρία Κέρλι Ποζόκινα με θέμα ψηφιακή εκπαίδευση, το παράδειγμα της Εστονίας. Η κυρία Κέρλι είναι Διευθύντρια Προγραμμάτων του Εκπαιδευτικού Κέντρου του Συμβουλίου Εκπαίδευσης και Νεολαίας της Εστονίας. Dear Kerli, we are delighted to have you here with us today.
And we invite you to take the floor and share with you your experience and expertise on the topic of digital aviation in your country. Kelly. The floor is yours. Thank you and hello. It's a great honor to be here. And first of all, I want to state out that thank you for showing what a real summer looks like, coming from a Baltic country. Today I am going to talk about digital competence and digital training for the teachers. And this is actually the everyday work that I do with my colleagues. I think and I hope you have something to learn from this. Just to kind of give you an idea where I'm coming from, Estonia is a quite small country also, and we're near to Finland. What is unique about Estonia is that we have actually a lot of public services online already for a long time. And just some examples about digital education. Some of the platforms and information systems we are already using. As you could hear, previous presenters actually stated this out also, that is quite important to have this kind of supporting platforms and digitalized versions of managing all these data we are moving around about education. If you have any questions about specifically, then you should kind of put it down in the platform. But I think the most important part in education system is those e-diaries for the schools and kindergartens. So everything is done online. We move the information between the parents, between the teachers and students. Everything is done online. Already stated before, but in Estonia also, it is quite important that we have this education strategy in place that helps us to plan our work. And in education strategy in Estonia, digital competence, digital pedagogy, smart solutions, they are very much in focus. And of course, we have in place professional standards for the teachers, so digital competence is addressed in them also. And I'm hoping soon we are going to renew them, so because of the artificial intelligence, the meaning of digital competence soon will change also. So it's an ongoing process all the time. And in Estonia, of course, we also rely on those important documents that gives us strategic views from European Union, and digital competence, DCOMP and DCOMP Edu, that you already heard about, that are actually very important documents for us too. So before I talk about the digital competence specifically, what I think is sometimes talked about digital competence is that people are saying that after the digital distance learning experience, students and teachers, they learned a lot. Digital competence is now in a very good level. But actually, when we talk about the digital competence, it is not just about video lessons and online meetings. There are 5 very important areas in digital competence model, and what we have done in Estonia is that we have not only translated the digital competence model, we also have described it and adapted it based on Estonian students and their learning processes. So we are following the same framework, but we have done quite extensive
adaptation. So I am very glad that previous presenters also stated out the curricula. So the curricula is very big part to ensure the digital competence and that the main aims are focused. And in Estonia, digital competence is actually a general competence throughout all the subjects in national curricula. And it has been like this, already from 2014, but it is actually still an ongoing process. So there is an extensive work to be done on school level, on school curriculars, to adopt this aim that is stated in our national curricula. I think what is quite unique and what was most interesting part of this work we did with digital competence is actually that still when we had this curricula in place, we had these strategies in place, schools were still asking, what should we actually teach? What kind of assignments we should give for the students? And we took this students' digital competence model, and we described assessment criteria, learning outcomes on all level key stages of general education, starting from kindergarten. And before you ask about the kindergarten, in kindergarten we don't talk about the screen time. And I personally think that the screen time is actually happening in homes, not in schools and kindergartens. But we start in kindergarten teaching for the students what are the challenges when they start using digital technology in schools. So it's kind of giving them right attitudes and knowledge to tackle those challenges coming ahead. But yeah, these assessment criteria are actually a working document. We have also online platform in place where we share all this knowledge for the schools. This is actually a very good document that is worked in every school. They take this and take it into parts and analyze their curriculums. So this is, and it's also an ongoing process. So we have to actually make adjustments every year, at least every year. And in Estonia, if we talk about approaches, different approaches for the digital competence, there are actually 3 versions. I think you have to know that in Estonia, the schools are very autonomous. So we lay down the framework, we create online platforms, and we give them guidelines, but they do the work. They decide which kind of approach to take, and we can only nudge them a bit. So they are, in Estonia, the schools are very much deciding themselves how they want to approach this. But usually in every school, you can find at least one of those 3 approaches. There is a separate computer lessons for digital competence development. There has been, and that is our main goal, there has been done a very extensive school curriculum analysis, and there is no separate lessons, so everything is taught in different subject lessons. Or they have combined those 2, so that is actually the main approaches. But as we need digital competence for the students, we also have adapted Teachers Digital Framework, which is based on the CompEdu. And also we have had these very extensive task force meetings where we have described those digital competence areas based on Estonian teachers' work. And of course,
we also advocate selfie for teachers, but we have our own self-assessment service in place, and they are free to use for all the schools. They can adapt them. They are in different formats, so we don't gather the information centrally, but the idea is that each school can find their own way, can adapt the service, and learn from the results. Usually there are different processes for the schools, how they actually do this kind of self-assessment. And for the students, we created, for the 10th grade, this kind of self-assessment based on the digital competence model, where there is in each area 9 different assignments, and they have to assess whether they could actually manage these assignments on specific scale. They give their assessment. And that is actually proven to be a very good tool in 2 ways, like for self-assessment, but also schools are actually taking those example assignments and giving them in school for the students. So it has helped, but still schools have a lot of questions for us. Like, how should I actually do? What kind of assignments specifically? So with our educational technologists in Estonian schools, we created an e-course, an example kind of template where there is a very interactive H5P assignments for the students, and all the schools can take this template and implement it, divide it, adapt it, change it, and it covers most of our 9th grade assessment criteria. So we are, in every year, we try to go step forward to show what to do exactly in the learning process. Because usually teachers in Estonia, they are very good using different tools for themselves, but the step using those in practical work in classroom is quite hard to take. We are not only talking about digital competence in a sense that this is a main thing and that is very important. We are creating a lot of materials for the teachers and for the schools to show how digital tools and digital technology can support every teacher in every classroom tackling this effective learning and motivation issues, mental health, physical health. How can actually digital technologies can support those issues, which are now emerging very, very excessively. We also create these kind of guidelines for the teachers, like when teachers talk about digital competence, or headmasters, we say, how is the digital competence in your school? They say, we use a lot of tools. I think it's okay. We're covering that area. But as it turns out, when you're using, for example, Kahoot, it doesn't actually develop digital competence. It's just a tool. So we have created this kind of guidelines for the teachers, what kind of questions they should actually approach before thinking of developing digital competence within their subject, and we answer for them and create this kind of very practical guidelines and process descriptions. We have a survey out about the distance, very extensive distance learning period, where ministry is actually stating what are the key factors for the schools who managed quite well during the COVID. And of course, you can see some of the guidelines I talked before actually were created based on that result. So that even more important than digital competence is learning strategies and motivation. How we actually have to redesign the learning processes. I think the future is about differentiation and personalized learning paths, and that is actually a very big focus in Estonia right now. We have
separate very big interventions designed right now. That would be a entirely new presentation. But those factors are actually basis of our digital training that we do for the teachers. I can't put here a number because Estonia is so small. If I put the number of teachers, it doesn't kind of give an effect, but 20% of teachers every year participate in our digital training courses, which are created based on this DCOMP-EDU model. I give you some examples of what kind of digital training we do for the teachers. But before that, I little bit explain what we have done with the digital courses. So based on this European framework, we have described in Estonian how we assess all the learning outcomes of digital courses we offer for the teachers. So we would get an overview how we actually cover the teachers' digital competence model and what kind of areas are important, what should we do more. So we have a scale in place. Most of our courses is usually on level 3, independent, handles variety of tasks without support. But we have courses for the beginners and for the experts like educational technologists. And this gives us an idea what to focus on. For example, I think empowering learners is something we really have to tackle on. There are not so much courses about that digital competence area. We have to have more courses on assessment also. And if we change the assessment, then we change the learning process. Some of the examples of digital training, so we have like over, I think, 40 different courses in our portfolio, longer programs and shorter ones, but this is a whole school approach. And this approach was actually created specifically to get on board the teachers who would not come to the public open courses. So we go into school, we give extensive training in a period of 6 months. We also give a digital training for the school management, and we support it additionally with the digital technology mentoring. We also have this kind of bigger program of digital integration where we put teachers from different subjects from 2 schools to work together, so there is an element of collaboration and they have to create learning materials. There is a very practical result of the course. This course was actually created based on the COVID, that we had these digital safety issues emerging in every school. To give the schools support, this is a course for the school management teams. They would come, and during that course they would get an overview of this topic, and they have to create a set of rules for digital safety based on their own school. So they would go back to the school with a very practical result. We also do this kind of train the trainer programs because Estonia is quite small, and to kind of cover more areas, more teachers, we do these interventions where we give training for the educators. We call it sometimes a Ponzi scheme, like you get those 20 people, but during that course, they educate another 20 people. And they get access of 40 different modules they can use later on to support their teachers within their school. And of course, we do different platform courses and shorter courses also. And we do webinars. We started during the COVID, and it's at least every week we have a webinar, we record it, and we kind of address those hot topics that come up. Now there is artificial intelligence seminars and so on. There is a mental health issue, and it's all blended with the digital technology tools. And it's all out there, and a lot of these materials, hours and hours of seminars,
you can actually listen to it and get a very good overview. So, as any European country, we actually have, we are doing a lot of work in support of European social funds. We also have government funding because Education and Youth Board is a government agency. And we are all about networking. So actually in training center, we have a lot of people working, but on digital training for the teachers and digital competence, we have 3 to 4 people, and we have this extensive network of educators that have their own seminars who would carry out those digital trainings, and all our digital trainers are actually in-service teachers themselves. So that is very good selling point for the teachers when we call them for the new training. That the teacher is someone who is actually practicing these tools every day themselves. We focus on methodology, so the idea is not put a lot of different digital technology out there and get them confused. The idea is focus on what we can use for content creation, what can we use for assessment, so it should be other way around. We do open and custom courses, and we try to be, especially after the COVID, very flexible. So we have training courses where the educator is ready to go to hybrid version quite quickly. All the training, digital training for the teachers is for free, but we still have to do an extensive selling to get them on board. So this is actually a whole another activity we have to do to communicate the different possibilities for the schools, because schools are very busy. The time is always an issue because they are doing the lessons, and getting the digital training in the school, it's also extra time for the teachers to work. And I'm going to finish up with some of the support factors that actually have been helping the situation to get better over the years that we have done. Maybe it is useful for you to think about these things. In Estonia, educational technologist is a very important profession in every school. Most of the schools, this person has a place. Sometimes it is separate profession. Sometimes it is a teacher who would take on the responsibility in addition to the teaching to support the teachers, to be the educational technologist. Me, myself, actually, I started as an educational technologist in Tallinn University quite some time ago. They have their own network now. They are actually a separate association, Estonian Association of Educational Technologists. So it's a close network, and they keep all the innovations out there. So it's very crucial to have them, and they are our main partners, planning all the activities we do. And we do also ProgeTiger program. This focuses mainly on robotics in schools and kindergartens. That very much supports the digital competence. So we have overlapping areas we focus on, but they are more focused on informatics, on advanced level, and we are doing the work on the basic digital competence level. But separate but cooperating initiative that supports us a lot. We have done actually on government level renewing of digital infrastructure, also talked about today. I don't think we are doing the next years now. Schools are managing it themselves quite well, also together with local governments. But yeah, we have done twice, 2016 and 2018, this kind of extensive share of different devices. And we did not just give those devices out.
we created an organizational model called Digital Mirror, where all the schools had to self-assess themselves on 3 different aspects: pedagogical innovation, change management, and technological innovation. And that self-assessment was pre-requirement to get those devices. And that's how we kind of gave out the devices and get the very good results back, and the schools learned from these results. This is actually the result, and they filled out 2017 the report, aimed for the 2019, and then again 2019 they did a report. And you can see that they aimed higher and they only get the halfway. So there is always this kind of understanding that you can, it's 2 years, it's quite a long time, we can manage this. And then they understand that actually it takes a lot of time and effort to achieve those goals they set in place. But just those 2 together worked for us very well. And we actually have used these results from this self-assessment a lot for planning new courses, for giving out different digital active school rewards, or deciding what kind of schools to approach for the whole school programs. And finally, it's in English also, so you can actually see the English version of results. We have in place very good monitoring and research approach. It is called OSKA Studies in Estonia. And this gives a very specific view on what is happening in ICT skills, and that is actually going to be more extensive. The need for the ICT skills in different areas will be very crucial. So that is something we point out always for the schools also when we approach them with the digital competence interventions. And this is my final slide. Why do we talk so much about digital innovation, but not so much about pedagogical innovation? That is something I just want you to think about. I'm a little bit contradicting myself here, as I'm advocating a lot about digital technology, but sometimes people lose the pedagogical innovation through that technology innovation. So thank you very much. Thank you, dear Kareli, for your insightful presentation and sharing your experiences from your country. I hope that your input can contribute in our own efforts toward digital education. Να θυμίσω για τις ερωτήσεις, μπορείτε να τις υποβάλλετε μέσω της εφαρμογής, είτε στα ελληνικά είτε στα αγγλικά. Δεν υπάρχει πρόβλημα με τη γλώσσα. Και συνεχίζουμε την ημερίδα με την εισήγηση από την κυρία Λιδία Κράλ, με θέμα η τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση, δεδομένα και προκλήσεις. Η κυρία Λιδία είναι ειδική εμπειρογνώμονας για την τεχνητή νοημοσύνη και τα δεδομένα στην εκπαίδευση, την επιμόρφωση, την ψηφιακή εκπαίδευση και την ασφάλεια στο διαδίκτυο. Dear Lydia, we sincerely appreciate you being here with us today, and we invite you on the floor so you can for your presentation. Nice to be here with you, and as Carly already says, you really have a summer. It's 15 degrees in Croatia, but we have a lovely island, so we will get summer soon. Topic of today, lots of myths, or I would say not yet reality. So no, sorry, AI technologies can't solve all the problems. Maybe you've seen advertisings telling ChatGPT, please build this building because you are so powerful. Not yet. Intelligent machines need us to learn. They're not self-sufficient. And they are selling a lot, talking about, yes, AI grading assessment are so objective and teachers are not. Not true, too. Will it make our role more exciting? Let's see how this will be happening.
And will the robots take our job? Maybe, if we don't learn. So let's do our best and learn. What are the promises? These are some lines for real products. This is a selling line saying, yes, if we track every data, we will know a lot. Sorry, but this is very intrusive technology if you're monitoring eye movements. It can get better the more is used. Yes, of course, but that means you have a powerful AI in the background who could learn from all the data they are collecting at the same time. And me being a teacher of mathematics, hearing unique immersion. What we have been doing past 100 years teaching mathematics? Are we that bad? Not sure. Sorry. So, tailored, personalization, adaptivity, this I'm looking forward and would really see it happening, but as a real empowering tool for all students. Efficient AI-driven testing and feedback. Yes, but do we know how students react to automatic feedback? Is it good for all of them or for some of them? Are we making more troubles, more risky situations than getting better? Non-verbal signs. You know, we are all teachers. We could read the crowd. We could read our classroom, seeing whose minds are wandering somewhere else or who is paying attention to what we are doing. And all those non-verbal signs, me waving with the hands, trying to keep you focused on the things I'm talking about. So yes, AI is not yet good in that. Reality is that lots of focus are still on a teaching about the AI. I understand this is a beginning. Everybody needs to know more to understand what is going on. But we have to move from teaching about AI to teaching with AI and for AI, because this is empowering part. You know, you remember using some Word or some Excel or some other digital tool. You didn't start with learning what is behind, how all that editing, formative things start, how they are working on. No, you start using it, you see pedagogical reasoning why you are using it, and then you build upon that experience. In Croatia already we have some digital pedagogical teaching assistant, but I'm not sure how much of AI is in the background. Usually these are just predefined algorithms offering resources from the publishers. Lots of challenges are in front of us. We doesn't know enough. We doesn't have enough evidence. We are still in experimenting phase. We are still probing, trying, making errors, being successful, sometimes we fail, but there are not enough in-depth analysis, so we are really not know what the impact and all the ethical considerations will be. ChatGPT is a buzzword, but this is not created for the kids. This is not created for the students. So the interface of the current available generative AI applications are not created for the students, especially not for the minors. Have that in mind. We are aware of the biases. Croatia is a small country. We have a small language. So how AI is discriminating because of the language? How is AI discriminating me because I'm the female? How is it discriminating other races, ethnicities? This is the thing we should be aware of. And of course, usually, or let's say in some cases, EdTech want to start from a scratch, from a blank area. They doesn't want to cooperate with the teachers. So, do we know what kind of pedagogies they are building in the applications? Are they just mirroring poor, bad practices? Or they are using something which is supporting teachers and the students? And of course, data and numbers are not everything, although I am a mathematician and for me it is. But let's go to some supporting tool we already have. Madame Christofido also mentioned it.
I will briefly go through ethical guidelines on the use of AI and data in teaching and learning for the educators. And I won't read the slides because I don't understand them, but I know you can read them. So, ethical guidelines include some examples of AI and data in education, some ethical considerations, some guiding questions to help you to build, to grow in the AI age. Emerging competencies. Sorry, we are teachers. We have to keep learning all our lives. And of course, some glossary and some review of the EU policies. So the guidelines are created for the teachers, for the educators, but also for the stakeholders, for the education community and the science. At the beginning, there are some examples of AI and data use in education. They are presented from 4 perspectives. First one is from a student's teaching perspective, so how the adaptivity goes on, how the feedback is going on, how it's used in those examples. Then from a student supporting perspectives, some of exploratory environments, some of a formative writing assessments, so students keep getting feedback, which paragraph was good, which is well written, of course, in English language, not other languages that powerful. And of course, support for the collaborative learning. But what I should say is the AI is very bad in the area of collaboration, teamwork, and emotional and social learning as well. Then in the area of teacher support, I hope I'm on the right slide. So summative writing assessment, mentoring student forum of mentoring other discussions. AI is good in noticing keywords, in recognizing, for example, hate speech. There are several Erasmus projects building upon that, and that is one of the examples we could use AI, very powerful to be our assistant. Then system supporting, collecting data, analyzing data, diagnosing some learning difficulties, but this is also ethical risk and very sleepy area where we really need to be sure what is going on. Good, I'm on the right slide. So, key considerations and key requirements which are based on the findings of the high level of AI work group in European Commission. I had an honor to work on these guidelines for almost a year. So I will lead you through those guiding questions, not reading all of them, just making some focus in it. So in the area of human agency and oversight, so do we know what is teacher's role? Is it clearly defined? Are there a human in the loop? You can't say, I'm sorry, computer give you that A2 or whatever grade. You will be responsible for that, so we have to know what is happening in the background. In the area of transparency, are instructions and information accessible and presented in the way that is clear both for teachers and learners? Sorry, but the technology experts can't say to us, oh, it's a lovely black box. You doesn't have to know what is going on. Just use it. Sorry, I need to know what is happening in the background because this is part of my job and I will be using with the students. So, yeah, we need to know and they have to explain it to us so we could understand it. Then in the area of diversity, non-discrimination, so are there procedures in the place to ensure that AI use will not lead to discrimination or unfair behavior? In the societal and environmental well-being, does it affect social and emotional well-being of the learner and the teacher? Because it does. ChatGPT is example significant of that. In the area of privacy, I think this is the first area we all get noticed about it. What is happening with the learner's data? We work mostly with the minors. What is collected about them? Where those data are stored? Who is using them besides our education community? In the robustness part, are there information available? So what is going on if the system stops work at the one moment?
Will we lose everything? No, but don't worry, I'm not going back to the papers. And the accountability, sorry, the bad news is you are responsible. We are responsible for whatever that AI application does. If we are using it as a part of teaching, learning process, we are also accounted for that. So we have to have our background in understanding. In the guidelines, there are also several examples with questions to lead you to assess it. I just took 2 of them. First one about the chatbot, but I use it because it's really could mirror the situation with the ChatGPT. Have you noticed that people are asking politely ChatGPT, could you please give me summary? And then later we say to it, thank you. Good. If AI will teach us to be kind, I'm looking forward to that. But what if our students, what if our kids are not aware that there is just a computer in the background? There is no human, so this computer doesn't feel anything. It's not emotional, it's not empathetic. It's just giving you answers, and sometimes it gives really bad, wrong answer. So if we are using such an application, we have to build it on a current, exact data which we are sure are correct and which we are sure will give the correct answer and support teachers. Next example is about system which adapts learning. When we talk about the personalization and adaptivity, there is a huge emphasis on the risks of what are the pedagogical practices. All AI systems learn on a historical data. So what if my students was, I don't know, even some bad period. In that bad period, she didn't learn a lot, so the results were bad. But the AI system built on that results keep getting him or her easier task, and easier task, and easier tasks. Okay, are we supporting that student, or we are limiting them? Or if she continuously get the feedback, this is wrong, this is wrong, this is wrong, you just got 10%, this is wrong. Maybe students will fail completely, saying, okay, I'm so bad in this, I don't want to learn math at all. So are we giving accurate predictions, or is it a self-fulfilling predictions which will limit our students? And a lot are expected from the teachers. Today, we several times heard the word Digicomp Edu. So emerging competencies in these guidelines are also based on the areas from Digicomp Edu. You know all 6 of them. So in the first area, this is one of the steps you're already doing. You are part of a continuous professional learning, and you learn about learning analytics, about the AI, about the things that are happening in different countries. So keep doing it. This is the best way to find a solution. In the area of digital resources, so assess those systems, weigh the benefits and risks. Don't get too charmed with the AI because it seems so good, so excellent. But yeah, you know, as stories go with the Prince Charming and so on. When we talk about the AI governance, know that use cases in education are usually high risk in the level of the assessment with the AI, and the AI Act is still in the draft, but education will remain as a high level risk. So have that in mind if and when you decide to use it. When we talk about the teaching and learning, so you know that any digital technology, any digital tool actually mirrors the mind, the intentions of their author. So what is mirrored in it is maybe not the same approach you are using in your practices. So have that in mind, that some instructional designers, some technologies build that in the algorithms. In the assessment,
I already mentioned, based on a predefined. So it is based on maybe learning outcomes you stated in a curriculum, or maybe some other levels, especially because we're usually mirroring or taking applications from the America. But traditionally Europe is different. We have different approaches, we have a different learning outcomes, we have different measures. So how is that happening? So be aware of that. And if you watch the OECD conference, they compared the results that computers could get on a PISA assessment. It was very good on a closed task, on offered questions and answers, but very, very bad in collaborative tasks. I see that Nicholas is already standing up. Sorry, guys, you have to go on. You will learn all that on your own. Practice. Keep working together with the ministry, with the Pedagogical Institute. Carry out a pilot. I've seen that you're excellent in the piloting. Collaborate with the providers. Monitor operations. Raise awareness. And the thing I would like to take words for this is co-creation, explainability, humans in the loop are keywords that will help us and EdTech providers to create powerful AI applications. So combine the pedagogy, combine the resources, and please be curious, don't be afraid, because you are the teachers. Your knowledge builds attitudes, and you have experience, you have a critical thinking experience, you have emotional intelligence, interpersonal skills. You are lovely bundle of different experience and potentials and the passion. So don't forget about the common sense. Don't be afraid of the AI. Be curious, but don't be charmed. Good luck. Dear Lydia, thank you very much for a very valuable and engaging presentation. Ακολουθεί τώρα συζήτηση στρογγυλής τραπέζης και καλούμε να παρέλθουν στη συζήτηση μαζί με την κυρία Λιδία, τον δόκτωρα Νεόφυτο Παπαδόπουλο, Γενικό Διευθυντή του Υπουργείου Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαία. Κύριε Παπαδόπουλε. Καθώς και την κυρία Κέρλι Ποζόκινα, και τη συζήτηση στρογγυλής τραπέζης και τα ερωτήματα που θα ακολουθήσουν συντονίζει ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Κύπρου, Ζαχαρίας Ζαχαρία. Good morning, everybody. Before getting started, I would like to congratulate the Ministry of Education and the Pedagogical Institute for organizing this event. Digital innovation and transformation, as well as new technologies, are at the forefront of all educational systems across the world. So it's really critical for Cyprus to stand up and take the train that is moving towards this digital transformation. As the Minister of Education mentioned before, we have set some goals. We have set the grounds. The question is, what are we building on those grounds? And that will be the topic of our discussion today. Let me say that this session will consist of two parts. The first part will be a reflection of the Permanent Secretary on what the Minister of Education has mentioned before, as well as the talks of our guest speakers. And in the second phase, we're going to get your questions. They have already been sent through the Mentimeter to our ICT people, and they will be forwarding your questions on my mobile phone. I'll state as many as possible, given the time constraints. So my questions, so we can start the discussion, will be for the Permanent Secretary. Could you please let us know what future is holding for Cyprus? What are the next steps for us, given what the Minister of Education has discussed before, presented before, as well as the two distinguished guest speakers that we had? Let me start by saying that
I thank you so much, both of you. You were a source of inspiration. But I would be charmed by an AI application that would help me get through my scribbles. I always do that, and then I get confused about what the initial thought was. But I will try to combine the two parts of the question. What the future holds for education in Cyprus, and what we're doing now and what we've heard from the two speakers today. I love the idea of autonomous schools, which we don't necessarily have, or we pretend we don't have. I like the idea of the central administrative part of education nudging. The whole idea of nudging is one that says that you probably read the books. There are books on nudge. Nudge was introduced by Clinton first, if I'm not mistaken, and it was then taken on board by the socialist government in the UK. The whole idea of nudging is based on a cross of economic science and social sciences. And the idea is that it is called liberal paternal liberalism. This is the idea of nudge. So the knowledge is somewhere, and it is tried and it is piloted. You saw in the presentation of the minister the works that happen at the Pedagogical Institute, but it doesn't stay there. It finds its way into the schools. But the responsibility is of the schools themselves, because different schools are in different parts with different students who have different needs, and they have a different starting point. And I'm wondering, and that would be questions for you too through this, I'm wondering whether artificial intelligence could help us assist students of different abilities in a different ability students class. When I'm trying to help the weak students and I'm trying to help the charismatic students. Okay. It's going to be something that it could be adapted to. Yes, the teacher has to know what's in the black box, but it would be tremendous if we could do that. So that's a thing to look forward to, depending on the answer I'm going to get, because Lydia keeps telling me I'm not charmed. She's curious, she's not charmed, but I want to be charmed. And it's like I'm going to change it from the Prince Charming to the Princess Charming. Good one. Well, this is one of the promises I'm also looking forward to. So, supporting diversity, supporting students with different needs and with different abilities, but this is still a promise. So, how those students will be assessed, who will tell the AI system the actual data about those students, because students with different abilities from Croatian schools are not the same as in the Cyprus schools. So you have to have So we have to data. develop it. That would be the best. I would say that would be the best, because it's based on the tradition, it's based on the current knowledge, it's based on the data, but have in mind it's very intrusive regarding the students' data. But I think that would be supporting, and for that case, teachers in the loop. So AI provide teachers resources for different students, but teachers still have a final word saying, okay, Jack will do that, Jan will do that. Okay, maybe I will change the task, not so agreeable with the AI. But this is one of the promises of AI, and I think it has a great perspective. But it's depend on a teacher's involvement in the process. And this is still lacking. Thank you so much, Zacharia. Bear with me for a bit. I'm doing part of your job, I know, but bear with me.
let me come back to the liberal paternalism and the autonomous schools. Schools are autonomous in the sense that they have outlined from the beginning what they have to achieve by the end of the year or by the end of the 2, 3, 5 year period. Is that so? They understood it? Did I understand it correctly? We have those government strategic documents like curricula in place, but the school has lots of freedom to decide how they achieve those requirements. So there is a unified curriculum that is in place. But yeah, they can decide whether they have a more robotics focus, more sports focus, how they do the lessons. Do they do 45 minutes or 60 minutes? They have a lot of this kind of freedom to decide within the school what they do. And you also said that the technology transcends the topics. It's in every topic. Yes. In Estonia, it's in every topic. Okay. And how does the strategic unit that assists them with material and trainings gets feedback from what the autonomous schools do? Yeah, we have a national, this kind of, for example, the SOSCA study in place to get this kind of government level results. But if we talk about this kind of centralized data, then that is actually something we are discussing now. We have done some interventions where we centralize this data collection, but a lot of this we are very much in focus in Estonia for like self-assessment and getting the results and learning it from yourself. So it's not so important for us to kind of get a very specific overview of every detail that is happening in the school. But yeah, that is actually a very good question that, for example, we are aiming for a digital competence diagnostic test, but government has not proved funding for that. But we are very interested in that because we have digital action plan in place. We have to report how is the level, but we don't have a test in place. So that is a good question, and I think that we are a bit lacking on those terms. Yeah. Okay. So 3 to 5 year vision could have been whatever we test at the Pedagogical Institute to go into schools that are autonomous and they can use it the way that serves their students. 14-year plan, and I say 14-year plan because September we have 4-year and 8 months students joining the schools, and we'll be delivering them back to the society when they are 18 to be able to offer them what they need for Cyprus 2037, if we could. Curly or Lydia, do you want to pose any question towards the permanent secretary based on your paradigms coming from different countries? Yes, the Scandinavian or the northern approach is this is very high autonomous of the school. Central, Southern Europe, Croatia is similar as a Cyprus. Let's do the centralized part. So when I analyzed the countries recently, so both ways have challenges. So one is you probably have a centralized database of different data from the schools, which northern countries usually doesn't have, and they want to have something centralized. On the other way, how are you going to deal with the autonomous of the school? How are you going to support them? Because when in Croatia we changed the curriculum, we had a reform, we say, yes, teachers, this is the outcome of the end of the school year. You have an option to decide how are you going to do it. And there was a chaos. Because teachers are not ready for that. Because 200 years we work on a centralized way. So, how are you going to solve that challenge? I think we should bring the microphones towards us because they cannot hear us very well.
Okay. Apologies for the sound level. I think it's going to be improved now. Okay. Lydia, you kept saying that teachers have to learn. Well, there's something for them to learn. We have, and the unions keep repeating it, very strong managerial teams in schools. They can be tested. And the reason why there is central data is to cover for this gap that you might see in Scandinavian countries in which feedback is not there when you need it. So it's not necessarily a Scandinavian model that I'm looking forward to. I'm looking to more like a mixed model in which the situation of the students is reflected more to the kind of education they get. I'm still within the main road of what education in general they should get, but what I would have liked to see, or I would like to see in Cyprus, is that we don't get tangled in details the same way you do it. Because yes, Southerners tend to get too much tangled in details when they know they cannot process them, and this is sometimes the best excuse for doing nothing. Okay. Do you have a, yeah. No, it's okay. We can move to the questions from the audience because we're receiving many questions. So the first one will be about, it concerns your presentation, Curly. So the question is, how do you ensure that parents of all educational backgrounds are able to use school online platforms? It is frequent in Cyprus that not all parents have this type of competence. What is your response? Estonia is a very digitalized country, so as you saw from my slides, 99% of our public services are already quite long time online. So it is no different for the educational systems. So the systems, it's the digital literacy. If you use one system, you will learn another one. So it's not really a very big issue anymore in Estonia. We still have problems with older generation, so they kind of get very secluded when they don't have technology skills. But overall situation, it's not a problem at all. Okay. So the question was for Cyprus, I guess. The situation in Cyprus is different. Can you elaborate on that? Yeah, but you see, there are initiatives being taken both at schools. The Minister of Labour unveiled a plan they have for promoting digital skills. The Deputy Minister of Innovation also in the ministry, Deputy Ministry, they have a project going on this. I just wanted to make to differentiate a bit or make sure that we mean the same thing by competence. To me, competence is a combination of ability and skill. Competence is not ability, competence is not skill. Competence is combination of the two at a certain level. You're not competent if you just have it on this level when what is required is at this level. Yeah, if you talk about digital competence, then we are, I'm not sure I'm translating it right from Estonian, that we are not saying that it's, usually when you talk about the competence, it's a combination of skills, attitudes, knowledge, yes, exactly. We are saying combine those two, okay, but the ability to put this
into activities, the ability to implement. That is the digital competence, yeah. So as a big step forward. So you include the critical aspect of it, the ability to understand the whys and the why nots. A question about Lydia. Given the growing concern for moral issues related to the current development of artificial intelligence and the absence of a globally accepted moral and legal framework under which artificial intelligence is being developed and transformed, how do you suggest we prepare our students through the education we give them to become the future programmers of artificial intelligence, or government officials and policymakers, or even plain citizens of a more technologically advanced society that will probably be influenced by artificial intelligence much more than our society is affected from it now? Big question, but okay. I think it's critical. The short answer is ethics and moral are not a new thing. Teaching profession has a high level of ethics and moral because it's built in our profession. What we have to do is pass that on our students. So not just give them tools in their hands, but work with them why we are using it, what are ethical consideration, what are biases built into it. So teach them also ethical aspect, not just technological aspects. We would like to have programmers of the AI, but 90% of the population will be users of the AI, and users have to be aware. I was working in e-safety for 20 years, and I think the baseline we could repeat again is think before you click. You have to use your brain and use your built-in sense, common sense, ethical. You know that some things are not moral in real life, and it's not moral, it's not ethical in the use of the AI. Technological aspect is give us enough explanation, tell us what is happening in the background, and leave the ability for the decision to us. We need to support our students, we need to support ourselves. So, as I said at the beginning, don't be afraid, because fear leads to errors, and fear leads to banning the services. You remember introduction of calculators, Google searches. It's history repeating itself. It's just another kind of the technology. So think about it. One more question on this issue, and maybe the Permanent Secretary will also get the floor right after you to respond on this question. How do we ensure that artificial intelligence would profile certain students and their academic output performance in an unethical, wrongful, biased manner? What if students are discouraged in trying to be better because of the feedback they may receive from artificial intelligence profiling? Okay, so the first part answer is regulation, definitely. AI Act, which will be delivered on the level of the European Union, additional AI strategies or the education law on the member states level as well. So regulation have to do their parts. Also regarding the data, regarding the profiling, this is where teacher in the loop comes into it. We recognize how our students are reacting to our feedback. We see how they're reacting to the human feedback, so we will see the result how they are reacting to the AI feedback as well. You never put students just in the environment of a digital tool and let them learn alone, let them achieve results alone. You're always somewhere supporting them, giving them feedback. So the data which is collected, this is part of the regulation. How are they going to be used? What is going to be used? And human in the loop who could interfere and immediately say, okay, this is not good, I'm not going to use this tool anymore, or I will interfere with the data, with the algorithms behind to make it better. That's why I say teachers have to be deeply involved in the creation. Thank you. I think that this is the same as the human factor will not disappear. So the role of a teacher comes even bigger for actually managing
those issues coming out from AI. And I'm really hoping that AI actually redesigns or kind of renews the digital pedagogy even more, and that is a good outcome from that. But that's no way without regulation. Then since you mentioned the teachers, one question concerning the professional development of teachers, could you give us an idea of the first steps taken in Estonia regarding teachers' professional learning and support? Were your initial actions school-based, or did you start preparing teachers outside schools? What do you mean? When you first started the transformation and you started with the training your teachers? Digital training? Yeah. Yeah, we started digital training in 1996. That's when the Tiger Leap Foundation was founded. So it has been an ongoing process for a very long time. And we had the same challenges, like we gave out the technology, technology would just get old and schools would not do nothing. And then we thought how we designed those digital trainings that they would give an effect. So through those experience and those challenges, we have designed and redesigned digital courses every year, actually. That is an ongoing process because the technology is changing. So it's not like we decided to do the digital training for a few years ago and now it's all working. It's been a very long process. And at first we had different models in place. Then the European model came out and we designed all the courses based on that. So it's never-ending job, and that is the same as in teaching. So we do the same approach with the digital training and digital competence. I'm not sure I'm answering the question. But You are. Zacharias, a word of caution because of the reaction of the audience. The trickiest question you ever get is, what do other countries do? And then you jump into a web page and you find that they do things we don't do, and you feel that they are light years ahead. You have to see the context. You have to go back and see the why. What happens today is one thing. What happens in the past that led to today is a completely different thing. I cannot account for the 27 years between Estonia and Cyprus. But I know that when countries become independent and they want to do away with their past and they want to make a decision on their future, then they make a contemporary decision. So I wouldn't be far, I think, clearly from the truth if I said that when you were looking for a ways to go forward, what was contemporary or was the dawn of was the digital era. So it was a safe bet back then to jump on the wagon of the digital era. You know better than I that to leave something that you feel works, and I hear this every day, it's very difficult. Because whenever I ask, why do we do it this way? We've been doing this for decades and it works. So why change it? This is inertia. And countries that started with something that they felt it works have this inertia. And today we pay for it. So you shouldn't compare the 27 years. You should see what we do in the next 5 years. So if in 5 years, when the Pedagogical Institute stages this thing again, and a speaker comes from another country and tells you this, and you have the same reaction, then we have failed. Thank you very much for the positive note. I think that's a positive note. Since time is pressing, I think I'll give you 2 minutes each for concluding remarks. Who wants to start? Livia, Curly?
Lydia? Okay. Yeah, I keep repeating about the common sense. I think that hearing, and looking forward to visit all the school stands around, I think that interesting things are really happening in the Cyprus. And comparing with Estonia or Croatia or any other European country, I think you will excel very fast because you have other resources, you have ideas or experience you could build on. Several times you mentioned about piloting activities in a pedagogical institute. This is one of the way the ethical guidelines also say, do a pilot, learn from a pilot, and build it in the old schools. So I wish you good luck and embrace technology, be empowered with the technology, and never forget the students because they are our center part. Excellent, thank you. Curly. Yes, I would like to point out, I had this thought at the beginning that I think it's the future is all about learning analytics. And I think we should all think about designing different learning activities, thinking about what kind of information we get from technology about the learning and what we can learn from it, and about these evidence-informed decisions. So we have had a lot of information systems in place quite a long time, and we have had that data to focus on, but we feel in Estonia that we are lagging behind, that the tiger leap that people are always talking about is sometimes sleeping. So we kind of have to do a next step, and I really believe that learning analytics, differentiation of the learning process, and personalized learning paths are the topics we should focus on any way we could for the next 5 to 7 years. Thank you. Mr. Permanent Secretary? Let me try this from a different angle. If you have control, you don't have speed. If you want speed, you don't have so much control. That's an axiom. And we have to decide that we have to let go of the control. There is control, possibly too much. Maybe we need to leave a bit of the control so that I would be sitting here or someone would be sitting here in 5 years' time, and he will be telling you that the things we said we're going to achieve, we've already done it. So maybe we have to try something else. And that was the reason why I mentioned the autonomy of the schools, which gives you speed. We need to collect the data. Evidence-based policy making, as very rightly Curly put it, is needed if you're going to be centrally nudging. I love this word. But yes, keep the humans in the loop. Thank you. Thank you very much. So this concludes our session. Let's give a warm hand to our distinguished guests. Ευχαριστούμε όλους για την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Απλά να αναφέρουμε ότι με την εγγραφή σας έχετε πάρει κάποιες κάρτες με μια χρωματική σήμανση. Να αναφέρουμε ότι μετά το διάλειμμα κατά τη διάρκεια των παρουσιάσεων των σχολείων, αυτές οι κονκάρτες και το χρώμα θα σας καθοδηγήσουν πού θα πάτε. Θα χωριστούμε σε 6 σταθμούς. Κάθε ομάδα, για παράδειγμα, όπως βλέπετε εδώ στο ένθετο, η ομάδα με τη μαύρη κορδέλα ξεκινά από το σταθμό για τα καινοτόμα σχολεία. Άρα μετά το διάλειμμα αυτή η ομάδα πρέπει να έρθει να βρίσκεται σε εκείνον το σταθμό. Αντίστοιχα η κόκκινη με τα ασφαλή δίπλα και το καθεξής. Κάθε 15 λεπτά θα χτυπάει, υπάρχει σήμανση για να μεταβαίνετε από το ένα σταθμό στον άλλο. Μπορείτε τώρα να περάσετε διάλειμμα και θα συνεχίσουμε στη συνέχεια της παρουσίας του σχολείου. Ευχαριστώ πολύ.
Την Νάση Αντιφτεράποντος και την Κάτριν Ξενοπόντος να μας μιλήσουν για εφαρμογή στην μάθημα μουσικής. Παρακαλώ. Εσείς καλώς ήρθατε. Θα ξεκινήσουμε με ένα βιντεάκι, έτσι, να δείτε ένα πρόγραμμα. Ενώ στο παρελθόν, ίσως να έψαχνες εσύ να ακούσουμε εξωτερικό να βρεις περιστατικά κυβερνητικής θέσεως και να τα χρησιμοποιήσεις ως παράδειγμα ότι αν ένα γιο να μάθει κάτι τελικά φαίνεται ότι πρέπει να είναι Queremos hablar sobre cómo nos toman συγκεκριμένη εφαρμογή ονομάζεται Virtuoso. Η ιδέα ήταν πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τέτοια προγράμματα μέσα στην ύλη της μουσικής. Έτσι, μελετώντας το ίδιο το πρόγραμμα, αποφασίσαμε ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το πρόγραμμα στα πλαίσια της λούπας. Ουσιαστικά, η λούπα είναι ένα μελλοντικό ρυθμικό μοτίβο που παραλαμβάνεται. Και μελετώντας το πρόγραμμα, προκύψε μια σειρά μαθημάτων με συγκεκριμένη δομή, η οποία ήταν να πάει μέσα στα σχολεία με το Quest, το οποίο ήταν να γίνει εφαρμογή από τους μαθητές, έτσι ώστε να δούμε κατά πόσο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εικονική πραγματικότητα για να δουλέψουμε πάνω σε ένα συγκεκριμένο θέμα της μουσικής και του αναλυτικού προγράμματος. Ωραία. Έπρεπε να σκεφτούμε, διότι με τη συνεργασία με το παιδαγωγικό και με τον Χριστόν Ρουσά, που θα μας έφερνε 6 από αυτά τα quest, πώς θα μπορούσαμε να πιάσουμε μία τάξη παιδιών, 24 παιδιά, και να μπορέσουν να έχουν μια εμπειρία με τα quest, αλλά να μπορούμε και να τους απασχολούμε και κατά τη διάρκεια των σειρά μαθημάτων, για να έχουν όλοι μια εμπειρία και να φτάσουν σε ένα αποτέλεσμα που είναι να συνθέσουν χρησιμοποιώντας το πρόγραμμα αυτό. Έτσι, εκείνο που είχαμε σκεφτεί είναι ότι θα χρησιμοποιούσαμε σταθμούς. Όπως σήμερα που θα γυρίσετε διάφορους σταθμούς, έτσι κάναν και τα παιδιά. Για να γίνει αυτό, πρέπει να κάνουμε έτσι με έναν όμορφο και παιχνιδιάρικο τρόπο. Σκεφτήκαμε ότι θα μπορούσαμε να εντάξουμε τους πλανήτες. Και έτσι σκεφτήκαμε ότι τα παιδιά θα ήταν σε αποστολή. Η κάθε ομάδα ονομάζεται σε σχέση με τους πυράβλους μας που έχουν στο διάστημα, και έτσι με αυτόν τον τρόπο είχαμε 4 ομάδες που κάναν rotations. Είχαμε στο πρώτο μάθημα, για να τους προετοιμάσουμε, είχαν κάνει με τις λούπες κάποιες δραστηριότητες σε σχέση με την ανάλυση τραγουδιών. Πρέπει να σας πεινάσει έτσι δύο πράγματα που κάναν μέσα στις ασκησούλες τους. Κοίταξε, αναλύσαμε λίγο τη δομή για να καταλάβουν πώς μπορείς να χτίσεις μια μουσική σύνθεση βασισμένη πάνω στις λούπες, ώστε να είναι προετοιμασμένοι, χρησιμοποιώντας τη συγκεκριμένη εφαρμογή, να μπορούν να κάνουν τις δικές τους συνθέσεις. Ωραία. Ύστερα, αφού είχαν κάνει το πρώτο μάθημα, στο δεύτερο μάθημα που το είχαμε έτσι ενώσει με το τρίτο μάθημα, δουλέψαν με τη χρήση 2 προγραμμάτων digital audio workstations που συνθέτουν πάνω σε υπολογιστές, και είχα φτιάξει δικές τους συνθέσεις πρώτα με τον υπολογιστή. Και στην άλλη ομάδα είχαν δουλέψει με ένα πρόγραμμα που ονομάζεται Repeater Orchestra, που πάλι, αλλά με τη φωνή τους, κάνανε έτσι μια δημιουργική να φτιάξουν το πώς θα ήταν η μουσική στο διάστημα, οι ήχοι. Δηλαδή ήταν σαν ηχοπερίπατο, μπορούμε να πούμε. Έτσι προσπαθήσαν να κάνουν αυτό. Αυτά οδηγήσαν στο να μπορέσουν ύστερα να φτάσουν σε ένα συμπέρασμα και να δημιουργήσουν μέσα στο Virtuoso το πρόγραμμα. Ωραία, τα διδακτικά τα μέσα μας. Το πρώτο ήταν πώς θα μπορούσαν να δουλεύουν τα παιδιά μες στις ομάδες χωρίς να τους καθοδηγούμε εμείς. Φτιάξαμε ένα εγχειρίδιο, τα οποία είχαν αναομάδα κατευθυντήριες γραμμές, ο κάθε πλανήτης τι θέλει, τι είναι το στόχος, τι μπορούν να χρησιμοποιήσουν. Ήταν έτσι δομημένο μέσα στο σχολείο, ήταν ολόκληρη περιήγηση.
Κρατούσαν το κάθε χειρίδιο και στο τέλος έπρεπε, όταν ολοκληρώναν το task, να χρησιμοποιήσουν, ολοκληρώσαν με τα αυτοκόλλητα τους τη βίζα τους, το διαβατήριο τους. Άρα ήταν ο τρόπος για να τους εντάξουμε μέσα στο πρόγραμμα. Να προχωρήσω όμως, να δούμε, αν θέλετε μπορείτε να σκανάρετε τα QR codes. Το ένα είναι οι θέσεις των μαθητών, οι οποίες δουλέψαν πάνω στα προγράμματα Bundle και Soundtrack. Ενώ το δεύτερο είναι ένα βίντεο το οποίο βλέπουμε έναν μαθητή, ο οποίος ο ίδιος πειραματίζεται με το βιρτουόζο και βλέπουμε και λίγο το σταθμό στο Παγκύπριο Γυμνάσιο όπως ήταν. Το σημαντικό είναι ότι στο τέλος του εργαστηρίου και της ημέρας που έγινε όλη η αξιολόγηση, έγινε μια αξιολόγηση και φάνηκε ότι όντως οι μαθητές θέλουν να εμπλέκονται με προγράμματα εικονικής πραγματικότητας και όταν τους εβάλαμε να αξιολογήσουν όλες τις εφαρμογές και τα προγράμματα που χρησιμοποίησαν μέσα σε αυτό το πρόγραμμα, όντως το βιρτουόζο ήταν πρώτη στην προτίμηση. Άρα θεωρούμε ότι μπορεί να βοηθήσει και να εντάξει όλους τους μαθητές να χρησιμοποιήσουν προγράμματα εικονικής πραγματικότητας για να τους προωθήσει δεξιότητες όχι μόνο στη μουσική, αλλά και ψηφιακού γραμματισμού γενικά. Υπεύθυνοι δράσεις. Απλώς να πούμε ότι γίνανε 2 πιλωτικά. Το πρώτο που εφαρμοστήκε το είχε κάνει η Νάσια και εγώ στο δεύτερο προσπαθήσαμε και αλλάξαμε κάποια πράγματα για να βελτιώσουμε την εμπειρία των μαθητών. Εκείνο που είχαμε δει ότι στον έναν των σταθμών τα παιδιά ήταν έτσι λίγο κλειδωμένα, εκεί που έπρεπε να εξερευνήσουν λίγο τη φωνή κτλ. Και έτσι εντάξαμε το augmented reality, το Cube, είδαμε λίγο πώς δουλεύει η φωνή. Μάθανε και για πώς αναπνέουμε σωστά και πώς λειτουργεί σωστά και χρησιμοποιούμε σωστά τη φωνή μέσα από μικρές ασκησούλες, τεχνικές κτλ. Και έτσι είδαμε ότι στη δεύτερη πιλωτικό που πήγαν τα παιδιά σε αυτόν τον σταθμό ήταν λίγο πιο έτσι ανοιχτοί στο να φτιάξουν και με τη φωνή τους κάποιους ήχους που είχαν σχέση με το διάστημα. Και το δεύτερο ήταν ότι ενώσαμε τις 2 δραστηριότητες που ήταν στους υπολογιστές που θα φτιάχναν σύνθεση. Πιάναν από έναν υπολογιστή που είχαν κάνει την αρχική σύνθεση, επέρναν τη σύνθεση και στο δεύτερο πρόγραμμα και ολοκληρώναν το στο δεύτερο. Και έτσι είχαν έτσι, μια πολύ πιο έτσι, ολοκληρωμένη εμπειρία και οι συνθέσεις τους είχαν έτσι έναν αρχή και έναν τέλος, γιατί είχαν περισσότερο χρόνο να δουλέψουν. Αυτά. Ευχαριστούμε για την. Έχουμε μια δεύτερη παρουσίαση τώρα. Να πούμε μια διευκρίνηση μέχρι να αλλάξουν εδώ οι κοπέλες. Τα Quest, τα συστήματα Quest μιλούμε για γυμνάσιο λύκειο, ενώ τα smartphone based VR τα έχουμε εφαρμόσει από δημοτική εκπαίδευση. Έτσι, όταν θα δείτε εφαρμογές Quest σε μέση, ενώ θα δείτε στη δημοτική. Ευχαριστούμε, κοπέλες. Μπορείτε να πάρετε κάποιο υλικό από το... Ναι, τα codes μας και έχουμε και να ακούσουμε τις θέσεις των παιδιών. Να πούμε επίσης ότι τις σύντομες παρουσιάσεις θα τις ανεβάσουμε τόσο στην ιστοσελίδα αλλά και στην ομάδα εικονικής πραγματικότητας που έχουμε στο Teams. Και εδώ έχω τον κωδικό, έτσι ώστε αν θέλει κάποιον να συνδεθεί στην ομάδα να δει πάρα πολλές δουλειές που γίνονται όσον αφορά εικονική και πραξινή πραγματικότητα. Έχουμε μαζί μας την Άντρη Μάρκου από το Δημοτικό Σχολείο Φρενάρους. Εδώ θα δούμε ένα άλλο κομμάτι της εργασίας που γίνονται όσον αφορά εκτεταμένη πραγματικότητα, που είναι η δημιουργία διαδραστικών εικονικών περιηγήσεων, virtual reality tours εικονικών περιβαλλόντων, σαν project-based learning στους μαθητές και στα σχολεία μας. Άντρη μου, λόγος σε εσένα. Καλημέρα σας, ονομάζομαι Άντρη Μάρκου, είμαι εκπαιδευτικός στο Δημοτικό Σχολείο Φρενάρου. Το project μας αφορούσε μια διαδραστική εικονική περιήγηση που έκαναν τα παιδιά για την κοινότητά τους μέσα από την πλατφόρμα Thinkly.
Η πλατφόρμα αυτή επιτρέπει την εισαγωγή τρισδιάστατων φωτογραφιών 360 μοιρών και επεξεργασία τους με τέτοιον τρόπο που να δίνεται η δυνατότητα στο χρήστη να νιώθει ότι μπορεί να κινηθεί και να επεξεργαστεί προς όλες τις κατευθύνσεις και έτσι να του δίνει την αίσθηση μιας πραγματικής εμπίθυνσης στον χώρο και πραγματικής παρουσίας. Το project διήρκησε 2 σχολικές χρονιές. Την πρώτη περιορίστηκε στο περιβάλλον του σχολείου και η δεύτερη χρονιά επεκτάθηκε στην κοινότητα. Την πρώτη χρονιά εμπλάκηκαν όλοι οι εκπαιδευτικοί του σχολείου, και οι 14 τάξεις, και η λογοθεραπεία, και η ειδική εκπαίδευση, και η ειδική μονάδα. Ο κάθε εκπαιδευτικός συζήτησε με τους μαθητές του για το τι θα ήθελε να αναδείξει και να παρουσιάσει σε αυτό το project. Μια έκτη τάξη του σχολείου ανάλαβε να επεξεργαστεί τις περίπου 80 φωτογραφίες 360 μοιρών που ήρθε ο Χρήστος έβγαλε στο σχολείο μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τις συνέδεσε με τέτοιον τρόπο ώστε να μπορούν τα παιδιά να μεταβαίνουν από τον ένα χώρο στον άλλο. Πρόσθεσε σημεία διάδραση. Θα είμαι σύντομη. Εκείνα τα μικρά κυκλάκια που θα δείτε μετά, πολυνεσικά στοιχεία από μέσα κείμενο, ήχος, αφήγηση κλπ. Τη δεύτερη σχολική χρονιά λήφθηκαν φωτογραφίες 7 σημείων της κοινότητας που αφορούσαν εκκλησίες, μουσεία κλπ. Ας δούμε ένα μικρό σημείο του project. Ξεκινά από την περιφορά και περιστροφή της γης στο διάστημα και καταλήγει στην Κύπρο και στο Φρέναρος, ένα μικρό χωριό της επαρχίας Αμοχώστου. Εδώ βλέπετε ένα σημείο διάδρασης που έβαλαν τα παιδιά. Αυτή είναι μια φωτογραφία της κοινότητάς μας. Μπορείτε να ακούσετε ένα κειμενάκι που έγραψαν τα παιδιά. Καλωσόρισμα. Καλώς ορίσατε στην κοινότητά μας. Η κοινότητά μας είναι ένα μικρό χωριό της επαρχίας Αμοχώστου που φιλοξενεί περίπου 4 σημεία. Όλα αυτά τα σημεία που βλέπετε εδώ είναι σημεία περιείδησης. Μπορούμε να πάμε πρώτα στο σχολείο να δούμε ένα μικρό κομμάτι του project που έγινε την πρώτη σχολική χρονιά. Δεν πρέπει να δώσω ευχαριστώ, γιατί αρχίσαμε να ξεκινήσουμε. Μπορείτε να ακούσετε το καλωσόρισμα των παιδιών. Μπορείτε να εξερευνήσετε. Μπορείτε να προχωρήσετε στο εσωτερικό του σχολείου. Μάλιστα υπάρχουν και ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής για να μπορέσουν να τους επιτραπεί η είσοδος στο σχολείο. Αν επιλέξουν τη σωστή απάντηση μπορούν να προχωρήσουν στο εσωτερικό. Και μπορείτε να μπείτε ένας επισκέπτης σε όλες τις τάξεις του σχολείου και να δει τι ήθελαν τα παιδιά να αναδείξουν. Ας πούμε, εδώ είναι μια τετάρτη τάξη, είναι η πινακίδα της τέχνης τους και ήθελαν να μας πούν από πού εμπνεύστηκαν για να κάνουν αυτή την πινακίδα. Να δείξω ακόμα ένα σημείο της κοινότητας. Ένα κεντρικό σημείο που είναι η εκκλησία του χωριού. Πρέπει να έρθουν οι άλλοι. Συγκαθέτουσαν πριν από 60 μοίρες με την Ναι, έχουμε κάμερα 360 μοιρών, την οποία πήραμε σε πάρα πολλά σχολεία που συνεργαστήκαμε μαζί μας και κάναμε το project για να βγάλουν προς τα έξω η διαδικασία να αποδεικνύεται σε το χωριό τους κτλ. Πρέπει να έρθει ο άλλος ο σταθμός, απολογούμε ειλικρινά του. Κάμερα για απορνήτηση. Το οποίο περιορίζεται με ο της ομάδας Teams Accelerated στην Συντερίνη είναι εδώ. νέων τρόπων διδασκαλίας που ευνοούν την αυθεντική μάθηση και γενικότερα την ανάπτυξη της δημιουργικότητας και τέλος τη δημιουργία νέας γνώσης μέσω της αμφισβήτησης, της ανακάλυψης και της αιτιολόγησης. Τώρα, όσον αφορά την επαυξημένη πραγματικότητα, η οποία είναι μια υποκατηγορία της εικονικής πραγματικότητας, μπορεί να θεωρηθεί ως ο ενδιάμεσος χώρος μεταξύ της εικονικής πραγματικότητας, που αποτελεί έναν τελείως θετικό περιβάλλον, και της τηλεπαρουσίας, που επί της ουσίας είναι το πραγματικό περιβάλλον. Στο περιβάλλον επαυξημένης πραγματικότητας, ο χρήστης μπορεί να δει τον πραγματικό κόσμο, ο οποίος έχει εσωματωμένα εικονικά αντικείμενα.
ένα σύστημα επαυξημένης πραγματικότητας συμπληρώνει τον πραγματικό κόσμο με εικονικά αντικείμενα που έχουν παραχθεί από υπολογιστή, τα οποία φαίνονται να συνυπάρχουν στον ίδιο με αυτό χώρο. Η ικανότητα της επαυξημένης πραγματικότητας να εναποθέτει εμπλουτισμό Νέστορ, που στόχον είχε την δημιουργία του Ευρωπαϊκού Μαθητικού Ραδιοφώνου. Ξεκινήσαμε με εκπομπές μέσα από το πλαίσιο των μαθημάτων. Οι μαθητές παρήγαγαν εκπομπές για το Ευρωπαϊκό Ραδιόφωνο. Μετά που μπήκε το podcast στη ζωή μας, είπαμε να το μετεξελίξουμε κι εμείς. Ταυτόχρονα τρέχει και το πρόγραμμα Social Radio, που ακριβώς αυτός είναι ο στόχος του, η ένταξη των podcast μέσα στη μαθησιακή διαδικασία. Οπότε φτιάξαμε το στούντιο, τα λεφτά ήταν από το πρόγραμμα των Νέστορ που σας είπα πριν. Για τα υπόλοιπα να μας μιλήσει η κυρία Μολέσκη και οι μαθητές. Το στούντιο μας ανακαινίστηκε φέτος και είναι κάπως έτσι. Έχει διαμορφωθεί για τις ανάγκες των εκπομπών των ραδιοφωνικών, των podcast που κάνουμε φέτος και πέρσι. Είναι ένα στούντιο στο οποίο έτσι υπάρχει μεγάλη κινητικότητα, γίνονται πολλά πράγματα τα τελευταία 4-5 χρόνια. Δηλαδή εκτός από ραδιοφωνικές εκπομπές, τις οποίες θα δείτε σε λίγο, έχουμε κάνει ντοκιμαντέρ πάλι στο πρόγραμμα, καταγράφουμε τη μνήμη του παιδαγωγικού. Έχουμε κάνει θέατρο από το ραδιόφωνο. Έχουμε κάνει άλλο τα ηχητικά μηνύματα για το διαγωνισμό κάτω να ακουστεί. Και όσον αφορά τώρα πιο συγκεκριμένα τις ραδιοφωνικές μας παραγωγές, μπορούν να χωρίσουν σε 4 κατηγορίες. Μαρία. Λοιπόν, όπως είπε και η κυρία Μολέσκη, γίνονται διάφορες δράσεις στο στούντιο μας. Για παράδειγμα, ηχογραφήσεις λογοτεχνικών κειμένων για παιδιά με προβλήματα όρασης, ραδιοφωνικές εκπομπές και podcast. Και όπως είπε, υπάρχουν 4 κατηγορίες. Μία από αυτές είναι οι ραδιοφωνικές εκπομπές για το European School Radio και ραδιοφωνικά μηνύματα για τον μαθητικό διαγωνισμό ραδιοφωνικού μηνύματος και τραγουδιού «Κάντο να ακουστεί». Μία ακόμα κατηγορία είναι οι συνεντεύξεις podcast που κάνουμε με προσωπικότητες που σχετίζονται με το χώρο της εκπαίδευσης και της κοινότητας. Ναι, όπως βλέπετε έχουν περάσει πολλές προσωπικότητες από το στούντιο μας. Είχαμε πρόσφατα την Υπουργό Παιδείας, είχαμε τον Πρόεδρο της Επιτροπής Παιδείας της Βουλής, αλλά βλέπετε και άλλα διάφορους ανθρώπους που έχουν σχέση είτε άμεσα με το σχολείο μας, είτε και ευρύτερα με την κοινότητα. Όπου οι μαθητές μας είχαν την ευκαιρία να πραγματοποιήσουν τις έρευνες για το τι θέλουν να ρωτήσουν τα πρόσωπα αυτά, να συντάξουν ερωτηματολόγια, να μάθουν πληροφορίες, να ασκήσουν κριτική, να πούν τη γνώμη τους, να ζητήσουν πράγματα. Και ναι. Πολλές από τις συνεντεύξεις podcast που κάναμε εντάσσονται και στις θεματικές πολλών μαθημάτων. Για παράδειγμα, φοιτεία και διατροφή με τη διατροφολόγο κ. Κατερίνα Γεωργιάδου, μόδα, διαφορετικότητα και εκφοβισμός με το μοντέλο Σοφία Παντελή, πράσινα επαγγέλματα, προοπτική για το παρόν και το μέλλον με τον Δ. Μιχαήλ Ιβζίδη, χημικό περιβαλλοντικό μηχανικό και σειρά συνεντεύξεων podcast για θέματα της εφηβείας με την ψυχολόγο Άντρη Χριστούδου. Οπότε έγινε προσπάθεια να βρούμε θέματα που να βγαίνουν ακριβώς από τη θεματολογία μάλλον των μαθημάτων μας, έτσι ώστε να έχουν ευκαιρία οι μαθητές πρώτης, Δευτέρας και Τρίτης Γυμνασίου να δραστηριοποιηθούν γύρω από ένα θέμα που είναι και σχετικό με τα μαθήματα. Και ναι, εδώ μια φωτογραφία και τέλος. Ελεφή στη διδακτική πράξη, δυνατότητες και προοπτικές. Στόχος αυτής της παρουσίασης ήταν η ενημέρωση όλων των εκπαιδευτικών του σχολείου για το πρόγραμμα και η ευθάρρυνσή τους στο να δημιουργήσουν μαθησιακές προτάσεις οι οποίες ενσωματώνουν την τεχνολογία που αγοράστηκε με τρόπο που να βελτιώνει την αποτελεσματικότητά τους. Επιπρόσθετα, όλη η ομάδα του έργου στο Λύκειο Σολέας και άλλοι εκπαιδευτικοί παρακολούθησαν σειρά σεμιναρίων με θέμα μαθησιακός σχεδιασμός με ψηφιακές τεχνολογίες. Μέσα από την επιμόρφωση, οι εκπαιδευόμενοι ενημερώθηκαν και εκπαιδεύτηκαν σε θέματα σύγχρονων μεθοδολογιών και πρακτικών που σχετίζονται με τη διδασκαλία, μάθηση και αξιολόγηση με έμφαση στις διαδικασίες σχεδιασμού και ανάπτυξης μαθησιακών δραστηριοτήτων,
με ενσωμάτωση ψηφιακών τεχνολογιών και διασύνδεση με τα ευρωπαϊκά πλαίσια ψηφιακών ικανοτήτων. Όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, το Λύκειο Σολέας από το 2001 κατάρτισε πενταετές σχέδιο δράσης με σκοπό την βελτίωση των μαθησιακών αποτελεσμάτων των μαθητών του. Σε αυτό το πλαίσιο, η τεχνολογία και ειδικότερα τα τεχνολογικά μέσα που αποκτήθηκαν από το σχολείο μέσω του προγράμματος LFE φαίνεται να βοήθησαν ήδη σε σημαντικό βαθμό. Η ενεργή εμπλοκή των μαθητών στη δημιουργία του υλικού, εξέβρεση πληροφοριών, σύνταξη κειμένου, λήψη φωτογραφικών και οπτικού υλικού, ηχογράφηση, δημιουργία διαδικτυακών διαδραστικών περιηγήσεων, είχε ως στόχο την καλλιέργεια πολλαπλών δεξιοτήτων. Ομάδα εκπαιδευτικών αποτελούμενη από 4 άτομα σχεδίασε διεπιστημονικό project, το οποίο βρίσκεται στο στάδιο της υλοποίησης και αφορά την τρισδιάστατη αναπαράσταση 4 ιστορικών βυζαντινών εκκλησιών της περιοχής Σολέας. Μαθητές και μαθήτριες και εκπαιδευτικοί εξοικειώθηκαν με τη χρήση των τεχνολογιών που αγοράστηκαν μέσω του προγράμματος, όπως στην περίπτωση της κάμερας των 360 μοιρών. Στη δράση είχαν εμπλακεί 15 μαθητές του τμήματος Β 112161. Στο πλαίσιο του μαθήματος της ιστορίας Β κατεύθυνσης γίνεται αναφορά στα θέματα τέχνης κατά την κυρίως βυζαντινή περίοδο στην Κύπρο και με τη δράση αυτή εξυπηρετούνται σχετικοί δείκτες επιτυχίας επάρκειας. Επιπλέον η επαφή με την ιστορία γίνεται στενότερη και ακόμα πιο σημαντική, καθώς τα μνημεία αυτά βρίσκονται στην ευρύτερη περιοχή που κατοικούν τα παιδιά και γι' αυτό προβάλλεται και η τοπική ιστορία. Στη συνέχεια ακολούθησε επίσκεψη της ομάδας των μαθητών και των εκπαιδευτικών του προγράμματος στις 4 αυτές εκκλησίες. Επάρθηκε φωτογραφικό υλικό, εγυρίστηκαν βίντεο και όλων αυτών των υλικών αποφασίστηκε να χρησιμοποιηθεί η πλατφόρμα του Teams, αφού έχουμε όλοι πρόσβαση σε αυτήν και μαθητές και εκπαιδευτικοί. Δημιουργήθηκε ομάδα για το διεπιστημονικό project και εντάχθηκαν σε αυτή οι μαθητές και οι εκπαιδευτικοί που εμπλέκονται στη δράση. Στα αρχεία αυτής της ομάδας δημιουργήθηκαν φάκελοι, ένας για κάθε εκκλησία και υποφάκελοι, ένας για κάθε είδος ψηφιακού υλικού, φωτογραφίες 360 μοιρών και βίντεο. Τόσο οι μαθητές όσο και οι εκπαιδευτικοί είχαν πρόσβαση σε αυτούς τους φακέλους και υποφακέλους και προχώρησαν στην ανάρτηση του υλικού που ο καθένας είχε συνελέξει με τη δική του συσκευή. Κατά συνέπεια, όλοι και όλες είχαν και συνεχίζουν να έχουν πρόσβαση σε ολόκληρο το υλικό. Στο παρόν στάδιο, παρόλο που τα σχολεία πλέον είναι κλειστά, κάποιοι από τους μαθητές συνεχίζουν. Στο παρόν στάδιο τα παιδιά χρησιμοποιούν στα laptops προγράμματα επεξεργασίας εικόνας και την υπηρεσία Thinkly για να δημιουργήσουν τις διαδικτυακές διαδραστικές τους περιηγήσεις, οι οποίες θα είναι εμπλουτισμένες με κείμενα, εικόνες, βίντεο και πληροφοριακά γραφήματα. Επιπρόσθετα, στην τάξη σε αριθμό μαθημάτων, οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να χρησιμοποιήσουν τα smartphone-based VR glasses για να ευβυθιστούν σε διαδραστικές εικονικές περιηγήσεις. Σε κάποια άλλα μαθήματα, χρησιμοποιώντας tablet και τα Microsoft Wireless Display Adapters και video projectors, οι εκπαιδευτικοί είχαν την ευκαιρία να προβάλλουν την εργασία ομάδων μαθητών με στόχο τη συζήτησή τους στην ολομέλεια της τάξης. Αυτά σε γενικές γραμμές. Με την ειρήνη. Νοέμβριο ξεκίνησε, οι συσκευές ήταν ξεκινήσαμε άμεσα.
Αλλαγή σταθμού. Και σήμερα που πάμε στα βουνά, βρίσκομαι αγρέλια, καραόλου. Εμπειρία τα παιδιά. Μπορούμε να δούμε τη φωτογραφία που είσαι στο... Α, ναι, εντάξει. Για να δείτε τους φόβους της καθηγήτριάς τους. Είναι προς το τέλος. Απλώς δείχνει τη διαδικασία, γιατί τα παιδιά, επειδή δούλευα σε διαφορετικούς υπολογιστές, έπρεπε μετά να γίνεται μια σύνθεση από μένα για να μπορεί να συνενώνεται η δουλειά τους. Πολλές φορές έκαναν export μέσα στο αυτοκίνητο για να φτάνουν να επεξεργαζόμαστε στην τάξη. Με δείχναν κουβαλό κάθε μέρα μια χάρη στους 4 φορές τους υπολογιστές. Εντάξει, αυτή ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία και τα σχόλια των παιδιών και με βάση τα βιώματά τους είναι αναγραμμένα εδώ στην πινακίδα και νομίζω ότι κέρδισαν πάρα πολλά και αξίζει τον κόπο να αξιοποιούμε αυτά τα προγράμματα στα σχολεία μας. Αλλά η εμπειρία ήταν υπέροχη. Οπότε είσαστε έτοιμοι για την επόμενο σταθμό. Στο κανάλι του YouTube του σχολείου μας, του Αγίου Γυμνασίου και στην πλατφόρμα του παιδαγωγικού. Ο τίτλος είναι τούτος. Πάντα σε έξυπνο, Ναι. Βεβαίως, μπορείτε, βεβαίως. Το Δημοτικό Σχολείο των Καμάρων σχεδιάσαμε και υλοποίησα ένα μάθημα με τη βοήθεια του Ρουσά που έφερε τον εξοπλισμό, τα tablets και τα VR glasses στην επιστήμη. Τετάρτη τάξη, ο στόχος ήταν να εξηγήσουν πως διάφορα χαρακτηριστικά των ζώων και συμπεριφορές θα βοηθούν να προσαρμοστούν και να συμβιώσουν στο περιβάλλον. Χρησιμοποίησαμε εφαρμογές στα tablets επαυξημένης πραγματικότητας όπως το Animal 4D και το Object Viewer με τον κύβο, θα το δείξουμε σε λίγο. Όπως επίσης και κάποιες φωτογραφίες που φαίνονται που χρησιμοποιούν οι μαθητές στις εφαρμογές, καθώς επίσης και εφαρμογές εικονικής πραγματικότητας με τη βοήθεια των VR glasses, όπου οι μαθητές χρησιμοποίησαν κινητά μέσα στα VR glasses για να μπορέσουν να μελετήσουν το περιβάλλον στο οποίο ζουν τα ζώα. Και την εφαρμογή Expeditions Pro. Μπορούμε να δείξουμε λίγο το Animal 4D. Τι ξέρεις το συγκεκριμένο της κανόνας. Έτσι ξεκινήσαμε λίγο διαδικτυακές συναντήσεις για να γνωριστούν μεταξύ τους και μετά βλέποντας το πρόγραμμα «Καταγράφουμε τη μνήμη» και το τι περιλαμβάνει, το συζήτησα λίγο με τον συνάδελφο από την Ελλάδα και αποφασίσαμε ότι θα ήταν ένα πολύ καλό πλαίσιο, να μας έδινε το πλαίσιο για να συνεργαστούμε μέσα από να υπάρχει βιωματική μάθηση, να εστιάσουμε σε σημαντικές δεξιότητες που είναι κοινωνικοποίηση, συνεργασία ή ενσυναίσθηση και στη συνέχεια το συζητήσαμε και με τα παιδιά που ενθουσιάστηκα και φτιάξαμε η πρώτη μας προσπάθεια ήταν να φτιάξουμε το μακροπρόθεσμο σχεδιασμό όπου αποφασίσαμε τους στόχους. Μπορούν να τον γυρίσουν σε διάφορες κατευθύνσεις, να μελετήσουν για παράδειγμα το ράφος του που είναι μυθερό, είναι σαρκοφάγο ζώο, τα φτερά του τα μεγάλα κλπ. Ένα παράδειγμα. Να δείξουμε και ένα παράδειγμα εφαρμογής από το Object Viewer. Εδώ δούλεψα σε ζευγάρια οι μαθητές. Έναν παιδί να κρατήσουν το tablet και έναν άλλο παιδί να κρατήσουν τον κύβο. Με τη βοήθεια του κύβου, δυσδιάστατες εικόνες μετατρέπονται σε τρισδιάστατη μορφή. Για παράδειγμα να δούμε εικόνες από τα δόντια.
Εντάξει, για λίγο δείκο, ναι. Εδώ η διαφορά με τον κήπο είναι ότι κρατάς το τρισδιάστατο μοντέλο στο χέρι σου. Και ζωντανεύει ξαφνικά το μοντέλο στο χέρι σου, άρα μπορεί να το μετακινήσεις προς όλες τις κατευθύνσεις. Ναι. Δεν μπορούν να γυρίσουν τον κήπο σε διάφορες κατευθύνσεις και να δουν το ζώο σε τρισδιάστατη μορφή. Και η άλλη επιλογή που είχαν ήταν να δουλέψουν με τα VR classes και να βάλουν το κινητό μέσα και να δουλέψουν στην εφαρμογή Expeditions Pro. Είναι αυτή η εφαρμογή εδώ, θα δείξω ένα παράδειγμα στην οθόνη. Εδώ μπορούσα για παράδειγμα να μπω στο African Safari και να δουν το περιβάλλον, τους δουν τα λιοντάρια, οι ελέφαντες, οι καμιλοπάρδες. Άρα υπήρξε συνδυασμός επαυξημένης πραγματικότητας και εικονικής πραγματικότητας. Έτσι. Σε αυτή την εφαρμογή υπάρχει επιπρόσθετη δυνατότητα, η προστιθέμενη αξία ότι μπορεί ο εκπαιδευτικός να σημειώνει πάνω διάφορα πράγματα που θέλει να παρατηρήσουν οι μαθητές. Για παράδειγμα το ψηρό λαιμό της καμιλοπαρδαλής και να σημειώνει διάφορα στοιχεία. Ευχαριστούμε Ανδρέα. Sorry για τον πιεσμένο χρόνο. Thank you. Τα δικά του παιδιά και εγώ με τα δικά μου παιδιά. Και επίσης ανταλλάζαμε και εργασίες που έκαναν τα παιδιά για να βλέπουμε τι γίνεται και στα δύο σχολεία. Λοιπόν, και προκύψαν όλα αυτά που σας είχα πει. Τα παιδιά έγραψαν κείμενα και θα ήθελα πάρα πολύ να είχα χρόνο να σας δείξω το κείμενο που έγραψα για την ειρήνη. Τα παιδιά στην τάξη μου, το ξέρω γιατί τα έγραψαν στην τάξη, επομένως σίγουρα είναι δική τους δουλειά. Για να δείτε πόσο έντονα βγαίνει η θετική στάση απέναντι στην ειρήνη και ότι θα ήταν πολύ ωραίο ως παιδιά να προσπαθήσουμε με κάποιον τρόπο να υπάρχει ειρήνη, να διεκδικήσουμε την ειρήνη στον τόπο μας και παντού. Συζητήσαμε λίγο και για πολέμους που γίνονται τώρα και για πολέμους που έγιναν παγιά και μέσα από κεφάλαια της ιστορίας, όλα αυτά. Λοιπόν, και επίσης η δεύτερη πτυχή που φυσικά ήταν η δημιουργία του ντοκιμαντέρ. Ό,τι υλικό είχα από τις παρουσιάσεις από το πρόγραμμα το έστειλα και στον συναδελφό, πάντα σε συνεννόηση με εσάς, για να έχουμε ένα κοινό πλαίσιο. Και επίσης συζητήσαμε και με τα παιδιά όλη τη διαδικασία, δηλαδή τι είναι ένα ντοκιμαντέρ και ας τα διακολουθούμε για να φτιάξουμε ένα ντοκιμαντέρ. Παρόλο που είναι παιδιά δημοτικού, το καταλαβαίνουν γιατί έχουν ήδη παρακολουθήσει και είχαμε και στην τάξη παρακολουθήσει. Αρχίσαμε λίγο να γράφουμε ερωτήσεις, ανταλλάξαμε τις ερωτήσεις που έγραψαν οι Ελλαδίτες με τις δικές μας, κάναμε διορθώσεις, αλλαγές. Καταλήξαμε σε μια κοινή λίστα με κάποιες μικρές διαφοροποιήσεις. Αποφασίσαμε από ποια άτομα θα παίρναμε συνέντευξη. Τα παιδιά είχαν συγκινηθεί πάρα πολύ με την κυρία Χαρίτα Μάντολης από το ντοκιμαντέρ και ήθελαν πολύ να τη βρούμε και ευτυχώς την εντοπίσαμε και δέχτηκε να μας μιλήσει. Πήραμε συνέντευξη επίσης από μια κυρία που ο πατέρας της είναι αγνοούμενος και όταν ήταν η εισβολή ήταν 6 χρονών, επομένως ήταν περίπου στην δική τους ηλικία που ήταν πολύ σημαντικό να δουν πώς έναν παιδάκι βιώνει τον πόλεμο. Και επίσης από έναν κύριο που ήταν στρατιώτης στην εποχή του πολέμου για να δουν πώς ένας στρατιώτης βίωσε. Γράψαμε σύντομα μια περίληψη. Και τα παιδιά από την Ελλάδα και από εμείς πάντα σε συνεργασία. Τα παιδιά από την Ελλάδα αποφάσισαν ότι θα έπαιρναν συνέντευξη από τους παππούδες και τις γιαγιάδες τους. Λοιπόν, και φτάσαμε εδώ. Τη μέρα που γίνανε οι συνεντεύξεις, τα παιδιά ήταν κατενθουσιασμένα. Δανειστήκαμε κάμερες από το παιδαγωγικό, τις δοκίμασαν τον ήχο, τα πλάνα, συζητήσαμε λίγο πώς θα φαίνονται πιο ωραία. Είχαμε και έναν κύριο που μας βοήθησε, ο κύριος Κούρτης, που ήταν επαγγελματίας, αλλά στήσαμε και εμείς τις δικές μας κάμερες. Επίσης ήταν μια πολύ συγκινητική μέρα, γιατί τα παιδιά... Εκεί ας πάμε να έχουμε εικόνες. Μετά τη χρήση κάθε εργαλείο, να το επιστρέφουμε στη θέση. Κάναμε εστίαση στα μέτρα ασφάλειας και υγείας του εργαστηρίου. Σε περίπτωση εκτακτής αναγκής, π.χ. πυρκαγιά ή σεισμού, χρησιμοποιούμε την έξοδο κινδύνου. Έχουμε για την έξοδο κινδύνου, έχουμε βίντεο που τη μηχανή διαμόρφωση στο κενό και δείχνουμε πώς φτιάχνουμε ένα πλαστικό, πώς διαμορφώνεται.
Τα βίντεο κάναμε τα όλα με τους μαθητές. Το 90% της δουλειάς έγινε με τους μαθητές, δηλαδή δεν έδουλεψα εγώ μόνος μου οι μαθητές χωρίς εμένα. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία διαδικασία, μια διαφορετική διαδικασία από την συνηθισμένη της τάξης. Ο ρόλος μεταξύ καθηγητή και μαθητή δεν ήταν τόσο διακριτός. Στο στόχο μας να καλλιεργήσουμε την κουλτούρα ασφάλειας, οι μαθητές αναπτύξαν διάφορες ικανότητες και δεξιότητες που έχουν να κάνουν με την τεχνολογία. Για άμεση διακοπή ηλεκτρικού ρεύματος εργαστηρίου. Πάρα τους άλλους σημεία ότι μπορεί να κοντέψεις να πάει πιο κοντά. Ναι, εστιαζούμε στα εργαλεία και τα μηχανήματα. Θα κάνουμε zoom την εικόνα. Όταν χρησιμοποιούμε το ηλεκτρικό ξεκυριστάρι, φοράμε πάντα τα γυαλιά ασφαλείας, κατεβάζουμε το προστατευτικό κάλυμα και έχουμε τα μαγιά μας δεμένα πίσω. Ναι, ο Αλέξανδρος διάβασε μας κανόνες ασφάλειας και πατώντας το hotspot βλέπουμε τον μαθητή σε σύντομο βίντεο να χρησιμοποιεί το μηχάνημα, τηρώντας πάντα τους μηχανισμούς, τους κανόνες ασφάλειας. Ήταν μια διαδικασία, όπως αν ακούσατε, βασισμένη στο project-based learning, αποκτήθηκα δεξιότητες επικοινωνίας, δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων. Συγκινήθηκαν όλοι μαζί, τραγούδισαν όλοι μαζί και ήταν, εγώ το θεωρώ υπέροχο. Σπουδαία ευκαιρία για διάχυση. Ναι, επίσης γνωρίσαμε σημαντικούς ανθρώπους, όχι μόνο εμείς από την Κύπρο, αλλά και τα παιδιά από την Ελλάδα που συγκινήθηκαν πολύ με την κυρία Χαρίτα, γιατί είχαν την ευκαιρία να τις μιλήσουν από κοντά. Και επίσης στο χωριό εκείνη τη μέρα ήταν και η κυρία Ελένη Φωκά, που επίσης μίλησε με τα παιδιά και έχουν συζητήσει κιόλας και έχουν κανονίσει για να έχουν πιο μεγάλη επαφή στο μέλλον, να πάνε ίσως Ελλάδα οι κυρίες κλπ. Εννοείται ότι παράλληλα το σχολείο από την Ελλάδα έκανε την ίδια έρευνα. Όλα έγιναν κοινά και από τα δύο σχολεία. Πόσους μαθητές έχει το δημοτικό στην Κάμπο? 4 παιδιά. 4 παιδιά στο σύνολο? Ναι. Αυτό είναι κατόπιν. Ήταν αρκετά κουραστική διαδικασία, αλλά τα παιδιά δεν παραπονέθηκαν ποτέ. Ήταν πολύ ενθουσιασμένα και στο να βρίσκουν υλικό και επίσης λειτουργήσε πολύ και το συναίσθημα. Δηλαδή τους συγκίνησε όλη η διαδικασία και έμαθαν πάρα πολλά φέτος για την εισβολή. Μέσα από τη δική τους έρευνα και μέσα από αυτά που άκουσα. Έχω 3 παιδιά στην Πέμπτη και ένα παιδάκι στη Δευτέρα. Ωραία. Και να τους δείτε επίσης ότι ήρθα στο χωριό. Μόλις κατέβηκαν από το λεωφορείο, έγιναν αμέσως φίλοι, χωρίς να τους βλέπουμε εμείς. Πήγα στα σπίτια ο ένας του άλλου, είδαν τα κατσικάκια που έχουν οι δικοί μου μαθητές για κατοικίδια, διάφορα, τους άρεσε πάρα πολύ. Πήγαμε, μαζέψαμε κεράσια, κάναμε γελιογραφίες για τον κύριο Σότο, η ώρα 12 το βράδυ στο σχολείο. Περπατήσαμε στο χωριό. Εδώ μαζεύω κεράσια. Αυτά είναι παιδιά από την Ελλάδα. Πού είναι που μας έφερες κεράσια? Ναι, λάθος. Πήγαμε σε μια κυρία, φάγαμε γλυκό, στη θεία μου. Ευτυχώς το σχολείο να κάνει τη δική του συνδρομή και το Thinking μπορεί να χρησιμοποιηθεί όχι μόνο για 360 VR, μπορεί να βάλει τα πάντα. Είναι πλατφόρμα η οποία είναι targeted σε περίπτωση ατύχημα. Και είναι ένας τρόπος για να δουλέψουν οι μαθητές συνεργατικά και να κάνουν τις δικές τους παρουσιάσεις. Είτε όπως είδαμε σε άλλα σχολεία, μπορεί να είναι το σχολείο τους, μπορεί να είναι η κοινότητα τους, μπορεί να είναι το εργαστήριο τους, μπορεί να είναι οικολογικό πρόβλημα, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Έχω μια ερώτηση. Αλλαγή σταθμού. Τούτον εξηγήσαμε το περασμένο Μάρτι και εγώ ήμουν μόνο 2 μέρες στο σχολείο σκεφτείτε, οπότε ήταν συστηματική δουλειά που κάναμε και είμαι και εγώ εντυπωσιασμένος με τα αποτελέσματα από την αλήθεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, δεν ευχαριστώ πολύ. Και να μην το φάστε, είναι κάτι που είναι πολλά εύχριστο. Το έχουμε κάνει και με μωρά τρίτης δημοτικού. Έτσι είναι αρχή.
ιστοσελίδα να τη βλέπετε. Απλά κάποιοι έχουν extra QR code με υλικό που παραμένετε στα πρόσθετα του σχολείου. Και εντάξει. Εμένα να δείτε, να αυτό διαφορετικά να το κάνω. Εντάξει. Γεια σας και από μένα. Είναι από το 8ο Δημοτικό Σχολείο Λεμεσού. Φέτος τρέχουμε για δεύτερη χρονιά στο συγκεκριμένο σχολείο το πρόγραμμα καινοτόμων σχολείων και εκπαιδευτικοί πυρήνες. Κάναμε αρκετές δράσεις. Μία από τις δράσεις που για μένα ήταν πρωτοπόρα, γιατί και εγώ πρώτη φορά το εφαρμόζω, γιατί και τις δικές μου δεξιότητες προσπαθώ να βελτιώσω, ήταν τα ψηφιακά δωμάτια διαφυγής. Συγκεκριμένα πώς καταλήξαμε εδώ. Άρα, ο στόχος της εργασίας μας αυτής είναι να παρουσιάσει μία από τις δράσεις που έγιναν στο σχολείο μας, ώστε να βελτιώσουμε τη χρήση των ψηφιακών τεχνολογιών στη διδασκαλία μας, με βάση των αστοχασμών που ήδη έχουμε κάνει στο ΣΕΛΦ. Έτσι, άρα στοχαστήκαμε. Είμαστε μικρό σχολείο, μικρή σχολική μονάδα για την πρώτο κύκλο, 95 μαθητές, 6 δασκάλοι, όλες συμπληρώσαν το ρηματολόγιο. Από τους μαθητές, επειδή είμαστε και πρώτος κύκλος, αντιλαμβάνεστε πια έναν τους μαθητές για να συμπληρώσουν, άρα 15 μαθητές πήρα και με βάση. Δημιουργήσαμε ομάδα έργου και υποβάλαμε την πρόταση. Βασικά το ψηφιακό μουσείο είναι το όχημα για μας για την ανάπτυξη των διαφόρων τεχνολογικών υποδομών, ανάπτυξη ψηφιακής ικανότητας των εκπαιδευτικών και των μαθητών μέσω project, έχοντας πάντα υπόψη την εφαρμογή των αλληλικών προγραμμάτων του Υπουργείου. Συνεργασία και άνοιγμα προς τις κοινότητες, αλλά και όχι μόνο για των Κυπριών της Διασποράς, για να συμπεριληφθούν σε αυτόν το έργο. Στόχοι, η βελτίωση της ψηφιακής επάρκειας του σχολείου και το άνοιγμα στις κοινότητες. Πάντοτε όλα αυτά στα πλαίσια του γενικού οράματος του σχολείου, που είναι ένα αηφόρο σχολείο. Προχωρήσαμε και εμείς και κάναμε χρήση του εργαλείου Selfie. Πήραμε τις ενδείξεις, είδαμε που υπήρχαν οι σχετικές αδυναμίες και προχωρήσαμε να δούμε ποιους στόχους θα πρέπει να βάλουμε για να βελτιώσουμε γενικά την ψηφιακή ικανότητα του σχολείου αλλά και των μαθητών και εκπαιδευτικών. Είχαμε υπόψη το Hack Model, που το ελάχιστον είναι ένα υπολογιστή, ένα λάπτοπ ανά 3 μαθητές, και η υλοποίηση της τεχνολογικής αναβάθμισης και εξοπλισμού να είναι επαρκής, απρόσκοπτη και ασφαλής ασύρματη πρόσβαση στο διαδίκτυο όλου του σχολείου, αύξηση των διαβραστικών οδών της τάξης, αύξηση προσωπικών συσκευών αναμαθητή σε στόχο το 1-3 και εφαρμογή των αλληλικών προγραμμάτων του Υπουργείου. Αναμενόμενα αποτελέσματα, επιμόρφωση των εκπαιδευτικών στην ρομποτική, STEM, χρήσιμα εργαλεία για εκπαιδευτικούς διαδικτυακά και μη, αναδυόμενες τεχνολογίες, AR και VR, και επιμόρφωση για δημιουργία ψηφιακού περιεχομένου. Βελτίωση της ψηφιακής ικανότητας του σχολείου, καινοτόμως αναπτυξιακή πορεία του σχολείου, κατάκτηση του εισαγωγικού επίπεδου του 1-3. Έτσι, για να καταλαβαίνομαστε για το 1-3, το πρόγραμμα, έχουμε υιοθετήσει στο πρόγραμμα δύο σημαντικά εργαλεία. Το πρώτο εργαλείο έχει να κάνει με τη διάγνωση, να κάνουμε μια διάγνωση, μια αποτύπωση των υφιστάμενων ψηφιακών. Η αλλάχη σκοράρι, δεν καταλαβαίνω. Πατώντας εδώ, βγαίνει ένα puzzle. Αυτό το puzzle πρέπει οι μαθητές να το συναρμολογήσουν. Μόλις το συναρμολογήσουν, τώρα να μην χάσω χρόνο, φαίνεται ότι είναι σε ένα δωμάτιο με παιχνίδι. Πατώντας εδώ, βγαίνει ο φάκελος που τους λέει άνοιξε την κάρτα, πατούμε πάνω. Γιατί η λογική που τον αναπτύξαμε το εμείς. Δηλαδή, χρησιμοποιώντας τις δυνατότητες που μας δίνει τον Genially, αναπτύξαμε αυτή την εφαρμογή. Και έτσι, πατώντας πάνω, έχω κλειδωθεί που σε ένα δωμάτιο μετά. Τραβούν εδώ τα παιδιά τα γράμματα, βλέπετε πάνω στα γράμματα υπάρχει αριθμός, άρα αυτός ο αριθμός σχηματίζεται, γιατί είναι το δωμάτιο με τα παιχνίδια, και είναι ο κωδικός μας για να μπορέσουμε να περάσουμε στην επόμενη σελίδα. Πατώντας εκεί, εγώ τώρα θυμάμαι τον κωδικό που έξω απλώς για να μπορέσω να προχωρήσω. Ίζω να του δώσω αμέ.
Και έτσι μένουμε στη σελίδα με τα παιχνίδια. Υπάρχουν 4 κλειδαριές. Πρέπει να ξεκλειδώσεις. Η πρώτη μας, να το πούμε, σαν αποστολή, που ήταν η πρώτη αποστολή, ήταν να βγουν κάποια ανοίγματα. Τώρα να το δείτε, εμφανίζονται ανοίγματα. Όπου πρέπει, τώρα θα δείτε και εδώ, το πρώτο ανοίγμα. Βλέπετε εδώ που υπάρχουν διάφορα παιχνίδια. Είναι παιχνίδια που είναι στο Μουσείο Μπενάκη. Πατώντας πάνω σε αυτό το μεγεθυντικό φακό, δίνεται το μήνυμα που υπάρχει ακριβώς μέσα στη ιστοσελίδα του Μουσείου Πενάκη για το παιχνίδι. Και όταν βρεις ποιον είναι, είμαι από χώρα μακρινή, τη λένε Ιαπωνία και η ουρά μου που είναι μακριά μου δίνει ισορροπία. Ενώ ο κροκόδιλος. Πατώντας πάνω σε αυτό, εμφανίζεται ο αριθμός. Αυτός ο αριθμός είναι ο αριθμός που υπάρχει στο Μουσείο Πενάκη. Πατώντας πάνω στον αριθμό, βγαίνει σωστή απάντηση. Πλέον βγαίνει να βάλουμε τον κωδικό. Και έτσι πάμε στο επόμενο ανοίγμα. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε δημιουργήσει το συγκεκριμένο παιχνίδι. Βάλαμε 4 ανοίγματα. Μετά παρακάτω, τώρα θα σας τα τρέξω λίγο γρήγορα. Εδώ για παράδειγμα φτερά έχω και πετώ πάνω κτηνοτροφία, 100 χρόνια βάλε χρόνια ζω και έχω πια παγιώσει. Τι είναι? Είναι το πάνω το ελικόπτερο. Πατώντας πάλι στο μεγεθυντικό φαγό βγαίνει ο αριθμός. Και έτσι είναι ο κωδικός μας για την επόμενη σελίδα. Τούτον προχωράει και παρακάτω έχει κάποια παιχνίδια που έχει ανοίγματα και προχωράει μέσα στο κάτω. Για να δείξω και το άλλο escape room που κάναμε, γιατί έκαναν και οι μαθητές μας, γιατί δημιουργήσαν και οι μαθητές μας escape room. Τούτον ήταν βάσει το υφιστάμενο, ήταν από την αρχή. Ακριβώς. Καλά, πώς δημιουργάς και τα platforms? Καταρχάς υπάρχουν εικονίδια μέσα στον Geniali που τα μεταφέρεις και μετά αναλόγως βάζεις σύνδεση με κωδικό στην επόμενη σελίδα. Θέλει ολοκληρό σεμινάριο για να γίνει τούτο. Εμείς επέζαμε και μαθαίναμε εδώ. Είναι εύκολο. Ορίστε σε τάμπλετ. Σε τάμπλετ και έχουμε εδώ στο σχολείο σε διάθεση και κάναμε. Έχουμε 10 τάμπλετ θα λειτουργήσει. Για να σας δείξω και το άλλο escape που κάναμε και φτιάξαν οι μαθητές μου. Ναι, για εσάς. Με το τάμπλετ. Απλά εμένα πάρα πασχολεί με πώς να φτιάξω το escape. Εντάξει, για αυτό που σας είπε είναι ότι έχεις κάποιες ιδέες να ξεκινήσεις. Οι συναδέλφοι ξεκινήσαμε με έτοιμες. Εγώ ήθελα να πω και να τον παρακάτω, γιατί εντάξει, και δεν βλέπω και τη δική μου, να το πούμε, ψηφιακή δεξιότητα να βελτιωθεί. Εδώ, τώρα να σας βάλω, να κάνω screen my roll το κινητό μου για να σας δείξω. Ειδικά ξεκινά. Το Metaverse είναι μια εφαρμογή επαυξημένης πραγματικότητας. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο QR code που βγαίνει όταν το δημιουργήσουμε, είναι πιο εύκολη που τον Geniali. Τούτον είναι μια εμπειρία που δημιουργήθηκε από εμάς για το βιβλίο το «Μια μέρα μόνο» του Νίκου Αντωνίου. Βλέπετε εδώ, μέσα στο πραγματικό εμφανίζεται το εφημερόπτερο του βιβλίου και κάνει τις ερωτήσεις. Και αναλόγως απαντούν. Μήπως είμαι σε τάξη, το τρέχω λίγο γρήγορα. Τώρα εμφανίζει η επόμενη ερώτηση. Δεν είναι ώρα για διάλειμμα ακόμη. Μην τεμπεγιάσεις, έλα κάνει τις δουλειές σου. Πρέπει να είσαι καινούργια μαθήτρια. Πώς σε λένε, άρα οι μαθητές πρέπει να διαλέξουν. Και κάθε απάντηση πηγαίνει σε διαφορετικό διαδρομή του escape room. Εντάξει, τώρα να σας το παρουσιάσω λίγο γρήγορα. Εδώ με λένε θέλεις να γίνουμε φίλοι, θέλεις να παίξουμε. Στο βιβλίο λέει όχι. Αλλά εδώ μπορούν να επιλέξουν και ποιον που τα δύο μπορούν να κάνουν. Αν πατήσουμε το όχι, συνεχίζει ο διάλογος. Γιατί όχι, δεν έχω πολύ χρόνο. Αύριο δεν θα υπάρχω, είμαι εφημερόπτερο. Και ανάλογως απαντούν τι θα μπει εφημερόπτερο, βγαίνουν πληροφορίες για το εφημερόπτερο και ανάλογως δραστηριότητες. Τι μπορείς να προγραμματά. Ορίστε. Τούτον ναι. Και τον Geniali περισσότερες ένα μέρος είναι δωρεάν, αλλά και αυτό είναι δωρεάν. Και το τούτο που κάνω τώρα είναι δωρεάν. Το που κάνω τώρα, που βλέπουμε τα πρόσωπα σας, συγγνώμη πάντως, αλλά δεν μπορούσα. Και αναλόγως, εντάξει, το βγαίνει. Και αναλόγως είναι η εφαρμογή. Να προσπαθήσουμε το υλικό να αναρτηθεί στην ιστοσελίδα της εφημερίδας. Θα είναι μέσα στην παρότι δεν να πούμε στη σκεύη ότι μπορεί να προσθέσει τα links. Εμένα το σημαντικό να πω όλα καταρχάς, ότι γίνει πρέπει να γίνεται κάτω από θεωρητικό πλαίσιο. Και τα βιβλία εννοείται μόνο με την τεχνολογία. Και η τεχνολογία να έχει προστιθέμενη αξία, όχι απλώς να αξιοποιήσουν τεχνολογία. Γιατί εντάξει, κάνουν πολλά πράγματα.
και πολλά πράγματα στις τάξεις. Απλώς η τεχνολογία να έχει και την προσθετή αξία μου να μας βοηθά να το κάνουμε. Μπορεί κάποιος να μπει να κάνει τα δωμάτια διαθήκης. Με το μεταβερσιτικά είναι πάρα πολύ εύκολο. Απλώς βάλεις εικόνα και τραβάς κάτι γραμμές. Όχι, τα δικά σας μπορούν να... Ναι, είναι καλό. Δωρεάν. Μέσα, είναι free. Είναι ανεβασμένα μες στο διαδίκτυο. Στο Ινστιτούτο του Συλλάδου Παιδαγωγικού. Να προσπαθήσουμε στην παρουσιάση του μεταπαρουσιάσουμε έχει κάτι πάρει. Θα γράψουν το όνομα στο Metaverse, θα γράψουμε... Στην αρχή της παρουσιάσης μου έχει δύο QR code. Το ένα QR code είναι το Patrick που πηγαίνει στα ψηφιακά δωμάτια που δημιουργήσαμε εμείς, οι δασκάλοι, και στο άλλο τα δωμάτια, το escape που δημιουργήσαν οι μαθητές μου. Τα δύο και μέσα σε Patrick και μέσα στο... Να πω όμως και ένα καταληκτικό σχόλιο. Εντάξει, τούτα εδώ που κάναν οι μαθητές μου εδώ, να μην το δείξω για να ξέρω έχουμε πολύ χρόνο. Απλώς θέλω να πω εδώ με τους πλανήτες που κάναμε, που ήταν και τούτο πάρα πολύ ωραίο, γιατί στην ουσία είναι μελετούν τους πλανήτες που πιστεύω ώστε να πάρει σε έναν παρακάτω. Θέλω να καταλήξω σε τούτο, ότι εκείνο που επενδύουμε και ως σχολεία και όλα είναι τα μωρά μας να δημιουργούν, να κάνουν συνδέσεις, να συνεργάζονται και να έχουν τον ενθουσιασμό για τη μάθηση. Και η τεχνολογία εν το μέσο μας βοηθά να το κάνουμε. Τούτον καταλήγω, ευχαριστώ πολύ. Σχέση προηγουμένως που είσαι για τοπική αυτοδιαχείριση των σχολικών μονάδων, εδώ ότι έχουμε δει τα παραπάνω σχολεία από μόνα τους. Είτε η γλωσσάλφα, είτε δημοτικό, είτε η γυμνάσιο, είτε λύκειο. Ο καθένας σπουδά μπορεί μόνος του, με χρόνο βέβαια πολλές φορές προσωπικό, έξτρα. Για τους μαθητές ήταν διδακτικός χρόνος. Ήταν διδακτικός εννοείται. Έκαναν και σταθμούς εργασίας. Πόσοι μαθητές. Ορίστε. Πόσοι μαθητές. Είμαστε στο σχολείο εκπαιδευτική. Οι μαθητές μας είναι 95 στο σχολείο. Και όλοι οι μαθητές είχαν ανάλυση στην ηλικία. Όλοι οι μαθητές αναλόγως με το τούτο μπήκαν στη διαδικασία να εμπλακούν. Προσπαθήσαμε όσο μπορούσαμε. Φέτος κιόλας όλοι οι εκπαιδευτικοί καθολικά έκαναν κάτι. Ενώ έκαναν μια εφαρμογή διαδραστική με το Word, αλλά προσπαθήσαμε όλοι να φτιάξουν και όντω κάτι που να μάθουν. Αλλαγή σταθμού. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Απλώς κάτι έχασα. Να σας ρωτήσω. Είμαστε εμείς τώρα. Κάνουν παπάδες με όλους πραγματικά, απίστευτο. Δεν μπορούμε πλέον να το κάνουμε. Δεν μπορούμε να σεβάμε αυτές τις δράσεις και στην σχολική μας χρονιά. Ευχαριστούμε πολύ. Μια χαρά. Μπορούμε να πάρουμε έχετε αφήσει. Ναι, μπορούμε να πάρουμε. Ναι, μπορείτε, ναι, βεβαίως. Έχει και σελίδο, δείχτε. Τελικά μια παρουσίαση. Ευχαριστώ. Το λοιπόν είναι για απόρου τώρα. Γεια σας συνάδελφοι, εδώ είναι ο σταθμός για την ασφάλεια στο διαδίκτυο. Ουσιαστικά το παιδαγωγικό στηρίζει προγράμματα όπως το ασφαλές σχολείο στο διαδίκτυο και οι μικροί εκπαιδευτές για το διαδίκτυο. Μαζί μας έχουμε τώρα το Δημοτικό Σχολείο Ναυόρου, θα παρουσιάσει η κυρία Κωνσταντίνα. Γεια σας, είμαι Κωνσταντίνα. Ακούτε με? Ναι, γιατί να πάτε το κομμάτι. Ευχαριστώ. Έρχομαι από το Δημοτικό Σχολείο Ναυόρου, από την επαρχία Αμοχώστου. Μαζί να πω ότι αρχικά ότι δεν είναι πρώτη φορά που ασχολούμαι με προγράμματα ψηφιακών τεχνολογιών. Έχω ασχοληθεί και στο παρελθόν, συγκεκριμένα με το πρόγραμμα ασφάλεια στο διαδίκτυο. Και από την μικρή μου εμπειρία έχω διαπιστώσει όταν τα παιδιά μπλέκονται τα ίδια σε δράσεις, είτε δημιουργώντας είτε εμπλέκονται ενεργά σε αυτές, μαθαίνουν περισσότερο. Έτσι, φέτος, στη φετινή χρονιά μαζί με τον Διευθυντή και δύο άλλους εκπαιδευτικούς του σχολείου μας, αποφασίσαμε να συμμετέχουμε στο πρόγραμμα των μικρών εκπαιδευτών. Ξεκινήσαμε το ταξίδι μας με μια έρευνα ανάμεσα στα παιδιά του σχολείου μας. Οι μικροί εκπαιδευτές μοίρασαν χαρτάκια post-it στα παιδιά με δύο ερωτήματα. Τι γνωρίζεις για το διαδίκτυο και τι θα ήθελες να μάθεις για το διαδίκτυο.
Από τις απαντήσεις που πήραν τα παιδιά διαπίστωσαν ότι τόσο οι γνώσεις που είχαν οι συμμαθητές τους, αλλά και οι απορίες τους σύγκριναν πάρα πολύ με τις δικές τους. Έτσι αποφασίσαμε να βαθύνουμε ακόμη περισσότερο την έρευνά μας. Εδώ είναι φωτογραφίες από τη συλλογή των post κατά τη διάρκεια των διαλυμάτων που αναρτήθηκαν και τα διάβασαν τα παιδιά. Αποφασίσαμε λοιπόν να βαθύνουμε την έρευνα μας ακόμη περισσότερο και έτσι φτιάξαμε ένα ερωτηματολόγιο με τη χρήση του Google Forms τόσο για τα παιδιά όσο και για τους γονείς τους. Τα παιδιά απάντησαν τα ερωτηματολόγια κατά τη διάρκεια του διδακτικού χρόνου με τα μελέτες που διαθέτουμε στο σχολείο μας και οι γονείς τα απάντησαν με σχετικό ηλεκτρονικό σύνδεσμο που τους στάλθηκε στα τηλέφωνά τους. Να αναφέρουμε εδώ ότι δυστυχώς η συμμετοχή των γονιών στο σχολείο μας ήταν πολύ μικρή, ήταν μειωμένη, αφού μόλις το 50% απάντησαν στα ερωτηματολόγια. Μέσα από τις απαντήσεις τώρα των ερωτηματολογίων των παιδιών, ανακαλύψαν ότι πολλά από τα παιδιά του σχολείου μας περνούν πολλές ώρες μπροστά από την οθόνη. Έτσι βρήκαμε την ανάγκη ότι πρέπει να βρούμε τρόπους ώστε να μειώσουμε αυτές τις ώρες ή ακόμα καλύτερα να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά να αξιοποιήσουν καλύτερα αυτές τις ώρες μπροστά από την οθόνη. Παράλληλα, οι γονείς που απάντησαν τα ερωτηματολόγια εξέφρασαν την επιθυμία να λάβουν επιμόρφωση σε θέματα ασφάλειας του διαδικτύου. Έτσι ξεκινήσαμε με διαλέξεις από ειδικούς. Φέραμε τον κύριο Μάριο Πλουτάρχου, ειδικό σε θέματα ασφάλειας του διαδικτύου από τη ΣΥΤΑ, τον κύριο Χρήστο Ρουσιά, λειτουργό του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, και εκμεταλλευτήκαμε και τους γονείς που ήταν καθηγητές πληροφορικής του σχολείου μας και ήρθαν στο σχολείο στις τάξεις να μιλήσουν στα παιδιά. Ως επιτοπλίστων η επιμόρφωση των παιδιών έγινε στις τάξεις από τις υπεύθυνες εκπαιδευτικούς. Ήμασταν 3 εκπαιδευτικούς. Οι τάξεις ήταν η τρίτη και η τετάρτη τάξη, μια τρίτη, 2 τετάρτης τάξης. Χρησιμοποιήσαμε τις ιστοσελίδες που βλέπετε στην οθόνη σας και κυρίως την συγκεκριμένη ιστοσελίδα του την εδώ, είναι ήρωες του διαδικτύου. Να πω εδώ ότι υπάρχει πολύ καλό υλικό σε αυτή την ιστοσελίδα. Υπάρχει ολόκληρος ειδικός με καταρτισμένα αναλυτικό το πρόγραμμα, τα μαθήματα που μπορεί να ακολουθήσει ο εκπαιδευτικός και οι παρουσιάσεις, και μπορεί κιόλας να γίνει μέλος στην ιστοσελίδα και να λάβει επιμόρφωση για το σχετικό υλικό. Λοιπόν, τα μαθήματα έγιναν με βάση των 5 αρχών της ψηφιακής ασφάλειας, τη διαδικτυακή νομοσύνη, τη διαδικτυακή γενναιότητα, τη διαδικτυακή εκρήγορση, δύναμη και ευγένεια. Μέσα στα πλαίσια της πρώτης αρχής, τα παιδιά έμαθαν μέσα από παραδείγματα και μέσα από χειροπιαστά παραδείγματα και μέσα από συζητήσεις την ανάγκη για να έχουν μια θετική παρουσία στο διαδίκτυο. Έφτιαξαν και το πόσο σημαντικό είναι να προστατεύουν τα προσωπικά τους δεδομένα. Έφτιαξαν αφίσες, έγραψαν σενάρια, φανταστικά σενάρια, αλλά που ήταν πολύ κοντά στα σενάρια της καθημερινής μας ζωής, και δημιούργησαν και παιχνίδια προσπαθώντας να κατανοήσουν ότι το κάθε άτομο ερμηνεύει διαφορετικά μια ανάρτηση στο διαδίκτυο. Στη συνέχεια οι μικροί εκπαιδευτές έγιναν μικροί δημοσιογράφοι και όλα όσα έμαθαν τα συγκέντρωσαν στο πρώτο τεύχος της εφημερίδας με τίτλο «Διαδικτυακά νέα». Την μοίρασαν στα υπόλοιπα παιδιά του σχολείου μας. Κατά τη διάρκεια των διαλυμάτων υπήρχε σχετικός σταθμός στα διαλύματα, αφού πρώτα πέρασαν από τις τάξεις και ενημέρωσαν όλα τα παιδιά σχετικά με το περιεχόμενο της εφημερίδας. Στα πλαίσια της δεύτερης και της τρίτης αρχής, τα παιδιά ενημερώθηκαν για την σωστή χρήση του διαδικτύου και τους κινδύνους που ελοχεύει αν δεν τους χρησιμοποιήσουμε σωστά. Δημιούργησαν κανόνες σωστής συμπεριφοράς, έφτιαξαν έναν κώδικα σωστής συμπεριφοράς και τον διαμοίρασαν σε όλες τις τάξεις του σχολείου μας, και ταυτόχρονα έναν οδικό γονέων για ασφαλή και υπεύθυνη χρήση του διαδικτύου που αποστάλθηκε στο σπίτι και σε άλλους φορείς της κοινότητας.
Προέκυψε η ανάγκη για ένα διάλειμμα μετά από όλα που έκαναμε, για ένα διάλειμμα με παιχνίδι και έτσι η μέρα ασφαλούς διαδικτύου αποτέλεσε ένα αφορμή για μια γιορτή στο σχολείο μας. Οι μικροί εκπαιδευτές δημιούργησαν σταθμούς με παιχνίδια, με δικά τους επιτραπέζια παιχνίδια που φτιάξαν. Συγκεκριμένα φτιάξαν τον τροχόν της τύχης, το ναι ή όχι και ταμπού και ένα σταθμό με ζωγραφική. Και παιδιά του σχολείου μας πέρασαν από τους διάφορους σταθμούς και έπαιξαν και ζωγράφησαν τη συγκεκριμένη μέρα. Είναι γνωστό ότι πολλές από τις επαφές και το περιεχόμενο που συναντούμε στο διαδίκτυο δεν είναι αξιόπιστο ούτε αληθές. Αντίθετα, μάλιστα, μπορεί να αποτελεί και μια προσπάθεια κακόβουλης εξαπάτησης και υποκλοπής των προσωπικών μας για το πληροφοριό. Έτσι, κρίναμε απαραίτητο ότι τα παιδιά έπρεπε να μάθουν τι είναι διαδικτυακή απάτη, πώς να την αναγνωρίζουν και πώς να την αποφεύγουν. Πάλι όλα όσα έμαθαν τα συγκεντρώσαμε στο δεύτερο τεύχος της εφημερίδας μας και στη συνέχεια καλέσαμε του παππού και τη γιαγιά για να τους μάθουμε όσα είχαμε πει στα μαθήματά μας. Οι παππούδες και οι γιαγιάδες ουσιαστικά ήταν πολλά επιφυλακτικοί στην αρχή. Τα πράγματα να μάθουμε κλπ. Αλλά στη συνέχεια, όταν είδαν ότι νιώσαν πιο ασφάλεια εκ των υστέρων, όταν τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους είχαν τόσες πολλές γνώσεις και ήταν και πιο ασφάλειες τώρα, γιατί λέει μαθαίνουμε κάποια πράγματα, μαθαίνουν το αγοραστικό. Όμως αφαιρέσανε τους παππούδες χωρίς τεχνολογία μπροστά τους. Χωρίς τεχνολογία μπροστά τους. Ήταν φύλλα εργασίας, μια και το λογιστές να πούμε, επειδή προηγουμένως κάναμε και για την τεχνητή νοημοσύνη. Πολύ του Γιάννη είχα μεγάλη βοήθεια με την τεχνητή νοημοσύνη. Τα φύλλα εργασίας που δόθηκαν στους παππούδες και στις γιαγιάδες επικαλέστηκα τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Έδωσα τις κάποιες οδηγίες και είχαμε μια ανατροφοδότηση σχετική και πρόκειψε πρώτο αποτέλεσμα. Συνεχίσε η εκπαίδευση των παππούδων και των γιαγιάδων συνεχίστηκε και τον απογευματινό χρόνο, αφού εστάληκε στο σπίτι ένας οδηγός για την ασφαλή χρήση του διαδικτύου, για συμβουλές και ένας οδηγός για την εγκατάσταση της εφαρμογής του Viber. Τα μαθήματα μας ολοκληρώθηκαν με τη μελέτη βιβλίων που είχαν σχέση με το διαδίκτυο. Το ένα το βιβλίο που μελέτησε η τρίτη τάξη ήταν ο Τίκης στο μαγικό κόσμο του διαδικτύου της κυρίας Παναγιώτας Χατζητσοφή, που στη συνέχεια τα παιδάκια της τρίτης τάξης μπήκαν στην δευτέρα τάξη και το δίδαξαν στα μικρά παιδιά με δημιουργικές δραστηριότητες. Η τετάρτη τάξη μελέτησε το βιβλίο της συγγραφέας Άντρης Αντωνίου «Τσίχλα κολλημένη στο παπούτσι μου». Μέσα από τους δύο ήρωες της ιστορίας μας, τον Βαγγέλη και τη Θοδώρα, τα παιδιά είδαν τη συμπεριφορά τους και τις αντιδράσεις τους σε σχέση με τις αναρτήσεις που έκαναν οι ήρωες στο διαδίκτυο και μετά από συζήτηση οριοθέτησαν τις αρχές που πρέπει να έχει η συμπεριφορά του γράμματου ψηφιακά γράμμα του πολίτη. Στη συνέχεια είχαμε μια διαδικτυακή συνάντηση με τη συγγραφέα, όπου τα παιδιά έλυσαν όλες τις απορίες που τους δημιουργήθηκαν από την μελέτη του συγκεκριμένου βιβλίου. Είχαμε να ενισχύσουμε βάζοντας διαφορετικά σημεία πρόσβασης και στους δύο τους ρόλους, ώστε να υπάρχει απρόσκοπτη σύνδεση στο διαδίκτυο, ασύρματα. Προγραμματίσαμε την αγορά 2x2 σε τρομποτικής από την εταιρεία Nengino και ακόμα 2 τάπλετ για προγραμματισμό των συγκεκριμένων των συσκευών, πέρα δηλαδή από αυτά που χρησιμοποιούνται στην πρώτη τάξη. Είναι απλά για το εργαστήριο της ρομποτικής. Προγραμματίσουμε την αγορά Microbit, τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε σε ένα project που ξεκινήσαμε από φέτος και να συνεχιστεί να ολοκληρωθεί του χρόνου. Ίσως το project να είναι κάτι που, αν είμαστε του χρόνου, Νικόλα, στα καινοτόμα σχολεία, το παρουσιάσουμε του χρόνου το project για το έξυπνο θερμοκήπιο μας βιώσιμης ανάπτυξης.
Προγραμματίσαμε την αγορά βιντεοπροβολέα ακριβώς για το εργαστήριο της ρομποτικής. Προγραμματίζουμε την αγορά εξοπλισμού για χρήση νερού από ανακύκλωση για το πότισμα του θερμοκηπίου μας, να ανακυκλώνουμε το νερό στα πλαίσια της ανάπτυξης ενός βιώσιμης ανάπτυξης θερμοκηπίου και με την ελπίδα ότι θα βάλουμε στο νου των παιδιών τη βιώσιμη ανάπτυξη ως έναν τρόπο ζωής για το μέλλον τους. Επίσης προμηθευτήκαμε κλαδοτελμαχιστή, προγραμματίζουμε να προμηθευτούμε κομποστοποιητή και πάλι για να φτιάχνουμε το δικό μας το κομπόστ στο σχολείο που να χρησιμοποιούν αντί άλλου λιπάσματος στο θερμοκήπιο του, ώστε να είναι πλήρως βιώσιμη η ανάπτυξη και η λειτουργία του μέσα από το ίδιο το σχολείο. Προμηθευτήκαμε και άλλα υλικά βέβαια που χρειάζονται για το πρόγραμμα τούτο. Πώς χρηματοδοτήσαμε τις δράσεις. Όλοι έχουμε πολλές ιδέες, είμαι σίγουρος όλοι έχουμε πολλές ιδέες και όλοι αναζητούμε καινούργιες ιδέες όποτε έρθουμε σε έναν τέτοιο είδους εργαστήριο, έναν τέτοιο είδους συνέδριο. Από πού βρίσκουμε τα λεφτά. Εμείς είπαμε αρχικά προσπαθήσαμε να πάρουμε τα λεφτά από το παιδαγωγικό instituto πρόγραμμα το άλλο. Δεν πετύχαμε. Ωραία. Υπάρχουν άλλοι τρόποι, βέβαια υπάρχουν. Τρόποι υπάρχουν πάρα πολλοί. Φέτος αξιοποιήσαμε το πρόγραμμα καινοτόμα σχολεία και εκπαιδευτική περίμεση, πήραμε 250 ευρώ από το πρόγραμμα τούτο. Αξιοποιήσαμε το πρόγραμμα της τηγανοκίνησης, λάβαμε άλλα 740 ευρώ νομίζω από το πρόγραμμα της τηγανοκίνησης. Συμμετείχαμε σε αυτό το πρόγραμμα. Αλλαγή σταθμού. Στο πρόγραμμα τούτο έχουμε άλλες 8.000 χρηματοδότηση από το πρόγραμμα, από τις οποίες οι 6.000 περίπου είναι αποκλειστικά για αγορά εξοπλισμού. Μιλούμε για πάρα πολλά λεφτά που μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Υπόθηκε πιο πριν για αλλαγή κάθε κάποιο χρονικού διαστήματος των συσκευών. Ναι, υπάρχει τούτη ανάγκη. Υπάρχουν όμως τρόποι γιατί κάθε μερικά χρόνια το σχολείο μας εντάσσεται σε κάποιον Εράσμους, αντλεί κάποια λεφτά, επενδύει σε εξοπλισμό που μένει στο σχολείο. Κάθε μερικά χρόνια το σχολείο μας απευθύνεται σε κάποιους σπόνσορες, επιχειρηματίες και μέσω των επιχειρηματιών αποκτά κάποιον εξοπλισμό ο οποίος μένει στο σχολείο και αξιοποιείται. Το θέμα είναι να αξιοποιήσουμε και να επενδύσουμε πάνω και στο ανθρώπινο το δυναμικό του σχολείου, να επιμορφωθούν οι εκπαιδευτικοί του σχολείου ώστε να έχουν το θάρρος και να θέλουν να χρησιμοποιήσουν την τεχνολογία, αλλά την έχουμε εκεί να βρίσκεται στο σχολείο. Δεν ξέρω αν έχει κάποιος κάποιες ερωτήσεις. Όχι, δεν είμαστε σχολείο STEM. Το σχολείο μας είναι ενιαίο ολοήμερο σχολείο, δηλαδή για όλα τα παιδιά. Ξεκινάει η φοιτηση 7 και 30 το πρωί και στις 4 το απόγευμα. Έχουμε 2 μαθήματα ενδιαφέροντος που επιλέγουν τα παιδιά τα ίδια τι μάθημα ενδιαφέροντος θέλουν να κάνουν από μια πλειάδα μαθημάτων. Έναν από αυτά είναι το μάθημα της ρομποτικής. Ναι. Φροντίσαμε να στείλουμε φέτος εκπαιδευτικό του σχολείου μας σε ό,τι σεμινάριο είδαμε να έχει σχέση με τα STEM και τη ρομποτική φέτος. Στείλαμε τον να πάει να επιμορφωθεί ώστε να αναλάβει το μάθημα του χρόνου. Γιατί είχαμε διαπιστώσει ότι μέσω της αγοράς υπηρεσιών, ακούστηκαν και πολλά για την αγορά υπηρεσιών τον τελευταίο καιρό, δεν λειτουργήσε το πρόγραμμα. Είχαμε ξαναπροσπαθήσει να υλοποιήσουμε το θέμα της ρομποτικής στο σχολείο μας σε προηγούμενα χρόνια μέσω της αγοράς υπηρεσιών, δεν λειτουργήσε. Και έτσι αποφασίσαμε ότι πρέπει κάποιος μεταξύ του προσωπικού να πάει, να εκπαιδευτεί, να δοκιμάσει, να δουλέψει, να κοπιάσει και να μπορέσουμε στο τέλος να έχουμε κάτι αξιόλογο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Απλά επειδή πέρασε και ο χρόνος για να πάτε και στο δίπλα σταθμό τελευταίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. μουσική στο YouTube και μέχρι εκεί. Λοιπόν, έτσι οι στόχοι που θέσαμε κινήθηκαν σε 3 άξονες. Ο πρώτος μας άξονας ήταν η επιμόρφωση, ο πρώτος μας
άξονας ήταν να αναβαθμίσουμε την ψηφιακή υλικοτεχνική υποδομή του σχολείου μας, που ήταν το απαραίτητο πρώτο βήμα για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στη δουλειά μας. Θελήσαμε να φτάσουμε στο βασικό επίπεδο και όπου αντιστοιχεί έναν λάπτοπ ή ένα τάμπλετ ανά 3 μαθητές. Και καταφέραμε να εξασφαλίσουμε έναν διαδραστικό πίνακα για κάθε τάξη. Ο δεύτερος μας στόχος ήταν να επιμορφωθούν οι εκπαιδευτικοί του σχολείου, έτσι ώστε να μπορέσουν να αξιοποιήσουν όλη αυτή την τεχνολογία στη διδασκαλία τους, να αναβαθμίσουμε και το δίκτυο αφού είναι απαραίτητη και η χρήση του διαδικτύου και να μπορέσουμε έτσι να βελτιώσουμε και τις ψηφιακές ικανότητες των μαθητών μέσα από την αξιοποίηση των ψηφιακών τεχνολογιών στη διδασκαλία μας. Το θέμα του project το οποίο επιλέξαμε να δουλέψουμε φέτος έχει να κάνει με την ιδιαιτερότητα της κοινότητας μας, που είναι μια κοινότητα όπου οι Ελληνοκύπροι και οι Τουρκοκύπροι συμβιώνουν ειρηνικά μετά το 1900. Που ετοίμασε, διένυμε, φυλάδια, έφτιαξε τις αφίσες κλπ. Και διακόσμησε φυσικά την πινακίδα στο σχολικό χώρο. Και τέλος είχαμε την ομάδα ηχογραφίας που δημιούργησε το ηχητικό σήμα, το ηχητικό μήνυμα, ηχογράφησε την εκπομπή, έγινε το μοντάζ, επιλέχθηκαν όλα τα ηχητικά εφέ. Αυτή είναι η αφίσα μας. Στη συνέχεια δόθηκε από μία ερώτηση σε κάθε μαθητή για να ψάξει και να βρει την απάντηση. Κάποια παιδάκια πήγαν και σε κάποιους επιστήμονες και τους ρώτησαν διάφορες ερωτήσεις για να τους βοηθήσουν στην απάντηση των ερωτήσεων. Το βήμα πρώτο λοιπόν ήταν η διερεύνηση για την εξέβρεση απαντήσεων. Μετά η διερεύνηση της αξιοπιστίας των πηγών. Στη συνέχεια ο σχεδιασμός της δομής της απάντησης και τέλος η συγγραφή. Να ακούσουμε λίγο από την εκπομπή των παιδιών. Εδώ μπορείτε να δείτε Ρώτα έναν εκτεό. Μία εκπομπή από παιδιά. Για παιδιά αλλά και μεγάλους. Παιδιά του σχολείου μας από την πρώτη μέχρι την πέμπτη τάξη κάνουν τις ερωτήσεις και οι εκταίοι ψάχνουν, ερευνούν και βρίσκουν τις απαντήσεις. Τα θέματα μπορεί να είναι μεγάλα αλλά και μικρά, σχετικά με τη φύση, τις λέξεις, την ιστορία, τους πλανήτες, ακόμη και το τέλος του κόσμου. Όποιος έχει μία ερώτηση μπορεί να την κάνει. Ρώτα έναν εκταίο. Μία εκπομπή του GC School of Careers. Είμαι ο Χάρης από την Τρία Μπλε και εγώ ρωτώ πώς η γη είναι στρογγυλή. Απαντάει στον μικρό μας φίλο η Μαριάννα Χατζησταυρή από την 6 Πράσινο. Πριν από χιλιάδες χρόνια, ένας πολύ έξυπνος άντρας, ο Ερατοσθένης, ανακάλυψε πως η γη είναι στρογγυλή με μαθηματικά. Το πείραμα που έκανε ήταν το εξής. Είχε βρει 2 πηγάδια σε 2 διαφορετικές πόλεις και έβαλε από ένα ξυλάκι μέσα τους. Μια πολύ ηλιόλουστη μέρα, στις 21 Ιουνίου, το θερινό ηλιοστάσιο, ο Ερατοσθένης πρόσεξε πως στο ένα πηγάδι δεν υπήρχε ξιά του ξύλου, που σημαίνει πως ο ήλιος ήταν ακριβώς από πάνω από το πηγάδι. Όταν πήγε στην άλλη πόλη, είδε πως υπήρχε σκιά από το ξυλάκι, που σημαίνει πως ο ήλιος δεν ήταν ακριβώς από πάνω από το πηγάδι, αλλά πιο δίπλα. Τότε είναι που ανακάλυψε πως η γη δεν είναι επίπεδη, αλλά στρογγυλή. Ένας άλλος τρόπος να το σκεφτεί κάποιος είναι πως μπορούσε να βάλει ένα ξυλάκι σε ένα σημείο της γης και να αρχίσει να περπατάει για πολύ καιρό, ώσπου να βρει το ίδιο ξυλάκι. Αρχίσαμε να χρησιμοποιούμε τους υπολογιστές στο μάθημα της γλώσσας και των μαθηματικών, είτε για να παράξουν κείμενα, να τα διορθώσουν, με μαθηματικά εφαρμογίδια. Δουλέψαμε για την ασφάλεια στο διαδίκτυο μέσα από παραμύθια αλλά και από άλλες δημιουργικές εργασίες, όπου τα παιδιά γνώρισαν το σωστό τρόπο αξιοποίησης του διαδικτύου, αλλά και σε άλλα θέματα του αναλυτικού προγράμματος, όπως η περιβαλλοντική αγωγή, όπου μελέτησαν τα φυτά τα οποία για παράδειγμα θερέψαμε, έφτιαξαν δικές τους παρουσιάσεις. Άρα προσπαθήσαμε σιγά σιγά να εντάξουμε λίγο την τεχνολογία σε όλα τα διδακτικά μας αντικείμενα.
Εντάξει, ήταν μια δύσκολη διαδικασία. Ξεκινήσαμε ουσιαστικά το Γενάρη, όπου αποκτήσαμε για πρώτη φορά την τεχνολογία στο σχολείο μας. Ήταν δύσκολο και για τους ίδιους τους εκπαιδευτικούς. Σιγά σιγά να εξοικειωθούν με τα καινούργια εργαλεία, να επιμορφωθούν και να δουν πώς μπορούν με κατάλληλον τρόπο να τα εντάξουν στο μάθημά τους. Αλλά με τη στήριξη και του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου και της κοινότητας, νομίζω σιγά σιγά θα προχωρήσουμε και μέχρι τον Νοέμβριο που θα ολοκληρωθεί το πρόγραμμα θα καταφέρουμε έτσι αρκετά πράγματα. Με την ολοκλήρωση του προγράμματος θα προχωρήσουμε και σε μια διάχυση της δουλειάς που έγινε στην κοινότητα. Τέλος του μήνα θα γίνει παρουσίαση των δουλειών κάποιων παιδιών στην κοινότητα μαζί με την προβολή με το ντοκιμαντέρ που έχει να κάνει με την ειρηνική συμβίωση και θα δημιουργήσουμε και στην πλατφόρμα της κοινότητας υλικών το οποίο έχει δημιουργηθεί από τα παιδιά, από τις συνεντεύξεις, θα αναπτυχθεί και έτσι θα έχουν την ευκαιρία τα παιδιά να προβάλλουν και τη δουλειά τους και προς την κοινότητα. Τώρα μου, είμαι πολλά γρήγορη. Πάρα πολλά. Λοιπόν, θέλω να σας... Όχι βέβαια. Λοιπόν, πριν να φύγετε, θέλω να σας ευχαριστήσω καταρχήν για όλη τη συνεργασία. Η αλήθεια να λέγεται φαίνεται ήταν δύσκολο εγχείρημα. Θέλω να πω για το συγκεκριμένο ευρωπαϊκό έργο, επειδή είναι τελευταίο στο σταθμό. Έναν ευρωπαϊκό το οποίο έχει επιχορηγήσει 16.000 ευρώ κάθε σχολείο από τα 5. Τα όλα που είδατε μαζί με είναι 3 δημοτικά και 2 μέσεις, ένα λύκειο και ένα γυμνάσιο. Έχουν πάρα πολλά δύσκολο έργο μπροστά τους γιατί όλα αυτά δεν γίνονται αυθαίρετα. Γίνεται συγκεκριμένο σχεδιασμός μέσα από συγκεκριμένα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε ως έργο. Έχουν επιλεγεί από όλη την Ευρώπη από 500-600 είναι μόνο 123 σχολεία, τα 5 αυτών είναι από την Κύπρο, δικά μας. Και είναι βασισμένα στο πώς αναπτύσσει ένας... Συνάδελφοι, να σας ευχαριστήσουμε όλους. Σιγά σιγά να ολοκληρώσουμε τις παρουσιάσεις. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Βγαίνετε να φάτε. Απλά πρωτού αποχωρήσω, τώρα ένα λεπτό πρέπει να δει σχολεία είναι στα αυτούς ακόμα. Είσαι μια χαρά, είπα να το πω για το ελεγχή, γιατί η τελευταία μου είναι But you came to pick us up when you want to go. Είναι τραυματική εμπειρία για σένα. Μάνα, ωραία, τι κερδίσαν, ήταν το παιδί του σχολείο. Απλά επειδή βλέπω κάποιους συνάδελφους να φεύγουν, απλά μια διευκρίνηση ότι με αυτό τις παρουσιάσεις των σχολείων ουσιαστικά ολοκληρώνεται το γύρο μέρος της ημερίδας. Θα ακολουθήσουν τα σεμινάρια, τα εκπαιδευτικά εργαστήρια που είναι προαιρετικά. Όσοι συμμετείχετε να μαθήσετε, ευθυμίζω το ερωτηματολόγιο αξιολόγησης της ημερίδας και να σας ευχαριστήσουμε όλους για τη συμμετοχή σας στη σημερινή ημερίδα, όσοι δεν θα συμμετέχετε στα εργαστήρια. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας, συνάδελφοι. Οι πλανήτες, δηλαδή την μάζα τους, την περιστροφή, την περιφορά τους. Είχαν να συμπληρώσουν το φύλλο εργασίας 2 με έτσι πολύ σύντομες ερωτήσεις. Να αναφέρουμε ότι θα προσπαθήσουμε όλες τις παρουσιάσεις από τους σταθμούς να τις αναρτήσουμε στην ιστοσελίδα του ημερίδας μαζί με τις παρουσιάσεις από τις δύο εισηγήτριες. Είχαμε δώσει ένα QR code ώστε να στοχαστούν και να συμπληρώσουν τις εμπειρίες από αυτήν την δραστηριότητα. Εδώ βλέπουμε οψικό υλικό για τη διάθεση των ακτιβιτήτων. Είχαμε και τον κύριο Βιογραφίας, τον κύριο Χρήστος, που μας έδωσε να εργάζονται με γραφεία Γκνάσια και αντικείμενο είχαμε και εκπαιδευτικών προσωπικών το οποίο έχουν παρακολουθήσει αυτήν την δραστηριότητα. Κάποια σχόλια και εντυπώσεις που είχαν εκφράσει οι μαθητές μέσω του τεχνολογίου, το οποίο ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον και εντυπωσιακό. Ήταν δηλαδή πολύ διαφορετικό και έμαθαν πάρα πολλά για το ηλιακό σύστημα και από συναδέλφους που ήταν εκεί παρόν, το βρήκαν μια πολύ χρήσιμη εμπειρία. Η χρήση αυτών των παιδιών λέει ότι προσέχει τα παιδιά και γίνεται πιο κατανοητό το μάθημα. Άρα εμπαθαίνουμε πιο ξεκάθαρα τις γνώσεις τους. Είχαμε ξεκαστεί άψογα με τον αγαπητό του Χρήστο. Ευχαριστούμε για όλους, για την υπομονή σας, για την χρόνο σας.
Και όσοι θα είσαστε μετά στο εργαστήριο θα δούμε στο εργαστήριο μετά.